Αλλά το στήριξα στο λάθος μέρος. Εντάξει, ομολογουμένως ήταν ένα μπουκαλάκι άδειο, δεν έχω να πέσει το κινητό. Ωραία. Πολύ καλύτερα. Πάμε να πατήσουμε κλικ και στις υπόλοιπες. Τι είναι αυτό? Στις υπόλοιπες. Ωραία, είμαστε σιγά σιγά live λοιπόν, live από Ασουνσιόν για άλλη μια φορά, live από Παραγουάη. Εδώ σε εμάς είναι 1,5 ώρα το μεσημέρι αυτή τη στιγμή. Στην Ελλάδα είναι 6 ώρες μετά, έχουμε 6 ώρες διαφορά με την Ελλάδα. Live λοιπόν από Ασουνσιόν, Παραγουάη για άλλη μια φορά. Καλησπέρα σε όλους, ελπίζουμε να είστε καλά, καλώς ήρθατε στο live. Καλησπέρα. Εδώ στην Παραγουάη, στην Ασουνσιόν συγκεκριμένα, μπορεί να έχει χειμώνα αυτή τη στιγμή. Αλλά έχει ζέστη. Βγήκαμε σήμερα για τρέξιμο και λέμε να πάρουμε ζακέτα, να μην πάρουμε ζακέτα. Λέμε ας μην πάρουμε, εντάξει, θα κρυώσουμε λίγο τα πρώτα λεπτά, αλλά μετά θα είναι εντάξει. Και τελικά βγαίνουμε για τρέξιμο και ζεσθενόμαστε κιόλας. Αυτό σε ποιον να πούμε για να μας πιστέψει, δηλαδή. Πραγματικά. Ότι Βερανίγιο το λένε. Βερανίγιο, το καλοκαιράκι του χειμώνα, κάπως ναι, έτσι. Και το σύντομο καλοκαιράκι του χειμώνα. Και είναι συνηθισμένο εδώ. Γενικά 9 με 10 μήνες το χρόνο έχουν ζέστη. Σε αντίθεση με αυτό που πιστεύουν πολλοί άνθρωποι που δεν έχουν επισκεφτεί τη Λατινική Αμερική, υπάρχει αρκετό κρύο και στη Λατινική Αμερική, ας πούμε κάτω-κάτω, στην Παταγωνία. Έχει χιόνια. Εμείς πήγαμε καλοκαίρι και κρυώναμε, δηλαδή ωραίο κρύο ήταν έτσι. Ναι, καλοκαίρι εντωμεταξύ, καλοκαίρι εκεί πέρα είναι Δεκέμβριος με Φεβρουάριος, έτσι, στην Παταγωνία, νότιο ημισφαίριο. Θεωρητικά και εδώ, ναι, και κανονικά βασικά και εδώ μας έχουν πει ότι κάνει πάρα πολύ ζέστη εδώ πέρα μεταξύ Δεκεμβρίου και Φεβρουαρίου, στην Ασουνσιόν, στην Παραγουάη γενικότερα. Το έχουμε αποφύγει βέβαια. 40-45 βαθμούς μας έχουν πει ότι φτάνει σε τρελά νούμερα τέλος πάντων η θερμοκρασία, τρελά επίπεδα, ύψη. Γενικότερα στη Λατινική Αμερική εμείς δεν έχουμε βιώσει καύσωνα πολύ ζέστη. Συνήθως... Όσο στην Ελλάδα, όχι σίγουρα. Στην Ελλάδα έχει περισσότερη ζέστη γενικά, συνολικά μιλώντας. Δηλαδή τώρα εντάξει, υπήρχαν ένα-δύο μέρη, π.χ. το Μανάους εκεί στον Αμαζόνιο, που είχε πολύ ωραία ζέστη, ζεσθενόμασταν, λιώναμε έτσι κτλ. Εκεί τι θερμοκρασία έχει τώρα? Ναι, για πείτε μας παιδιά, γιατί εμείς ετοιμαζόμαστε, θα είμαστε σύντομα Ελλάδα. Μας είπανε κάτι για 30 βαθμούς, 35 βαθμούς ακούσαμε. Εντάξει, αυτά εμείς τρελαινόμαστε για τέτοια, θέλουμε τη ζέστη και το καλοκαίρι και τον ήλιο. Θα γυρίσουμε και λίγο στην Ελλάδα, εντάξει, όχι πολύ όμως. Πέρσι κάναμε όλο το γύρο Ελλάδας. Φέτος θα το πάμε λίγο πιο χαλαρά. Είχαμε σε πάρα πολλά μέρη. Μέχρι και Πελοπόννησο μέσα σε μερικές μέρες λέμε έχουμε και μερικές μέρες ακόμα. Ναι. Τι θα κάνουμε? 35 λέει ο Φώτης. Από Θεσσαλονίκη Πελοπόννησο και πάλι πίσω. Ναι. Έτσι και έγινε λοιπόν. Και φέτος λέμε να πάρουμε λίγο πιο χαλαρά γιατί είχαμε γίνει σαν βαλάκι του ping pong και πάνω απ' όλα εξεκούραση. Η χαλάρωση, τώρα που τελείωσε και το σχολείο του Κωνσταντίνου. Ναι, τώρα που έκλεισε και το σχολείο, εγώ μπορώ να εστιάσω σε πολλά άλλα πράγματα που είχαν μείνει λίγο πίσω και μπορούμε να χαλαρώσουμε και λίγο επί τη ευκαιρία, να γνωρίσουμε λίγο για κάποια μέρη στην Ελλάδα που ίσως δεν έχουμε επισκεφτεί στο παρελθόν. Αλλά στις περιοχές που ξέρουμε και αγαπάμε και θέλουμε να πάμε. Χαλκιδική, ας πούμε, σκεφτόμαστε φέτος να πάμε σε κάποια άλλη περιοχή της Χαλκιδικής, ίσως που δεν έχουμε πάει προηγουμένως. Ίσως camping, επίσης μας αρέσει πολύ το camping, η παραλία, όλα αυτά μας τρελαίνουν, να μείνουμε πάνω στην παραλία. Δηλαδή, ναι, δεν υπάρχει καλύτερο από αυτό. Ναι. Όχι πεντάστερο, είναι χιλιάστερο πάνω στην άμμο. Έτσι, ακριβώς, με τον ήχο των κυμάτων να σκάει δηλαδή το κύμα δίπλα σου και να το ακούς πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Είναι ό,τι καλύτερο. Εδώ μεταξύ κάποιοι προσπαθούν να μπουν στο live μας στο TikTok. Ναι, δεν ξέρω. Αλλά εμείς τους απορρίπτουμε. Δεν ξέρω γιατί, είναι κάποιοι άνθρωποι που δεν τους γνωρίζουμε καν κιόλας εντωμεταξύ. Ναι, εντάξει, τι να κάνουμε, δεν πειράζει. Αυτά έχουν τα live και έχουμε και προβλήματα, όχι τίποτα άλλο. Δηλαδή, έχουμε και προβλήματα με το live. Έχουμε προσπαθήσει να κάνουμε live με άλλο άτομο και είχαμε πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι συνήθως όταν πάει. Βασικά, εκεί το κυρίως πρόβλημα ήταν όταν πήγαμε να κάνουμε live με 3 άτομα συνολικά. Εκεί ήταν όντως πρόβλημα. Με 2 άτομα μπορούμε να κάνουμε χωρίς πρόβλημα. Δεν είχαμε θέμα, ουσιαστικά. Ναι. Το θέμα είναι όταν θέλουμε να μπούμε σε πολλές πλατφόρμες ταυτόχρονα. Εκείνο το θέμα. Δηλαδή, τώρα εμείς είμαστε live από Facebook, TikTok, Instagram και YouTube ταυτόχρονα. Και βλέπω ότι μαζεύτηκε ο κόσμος σιγά σιγά. Αυτό εδώ πέρα είναι το TikTok ή το Facebook? Το Facebook πάλι έχει πρόβλημα. Έχει κάποιο θεματάκι το Facebook, παιδιά. Νομίζω ότι έχει κάποιο θέμα με τη σελίδα μας. Δεν ξέρω τώρα τελευταία. Γιατί έτσι? Κάναμε live και δεν εμφανίστηκε καμία ειδοποίηση. Μήπως ζηλεύει γιατί έχουμε και τους υπόλοιπους εδώ. Μπορεί το TikTok έχει πάρει φωτιά. Αυτό είναι το Instagram και αυτό είναι το YouTube. Ναι. Το οποίο είναι κάθετο σήμερα και έχουμε και 12 άτομα που μας παρακολουθούν. Ναι, γεια σας παιδιά στο YouTube. Μπορεί να είναι λίγοι στο YouTube, αλλά είναι καλοί. Συγγνώμη, ναι, μας βλέπουν καλά. Εσείς καλοί είστε. Όλοι καλοί είμαστε γενικότερα. Εγώ γενικότερα πιστεύω ότι δεν υπάρχουν κακοί άνθρωποι, αλλά αυτό είναι μεγάλο φιλοσοφικό ερώτημα. Ας πούμε, αν υπάρχει στην πραγματικότητα κακή ή όχι. Γιατί στην πραγματικότητα κάποιος που κάνει μια κακή πράξη δεν είναι ότι ήθελε να το κάνει. Δεν υπάρχει καλό και κακό. Ούτως ή άλλως αυτές είναι ανθρώπινες έννοιες. Μπορείς να πεις δηλαδή ότι ένα σκυλί που επιτέθηκε σε ένα άλλο σκυλί και το σκότωσε, ότι είναι κακό σκυλί? Όχι, αλλά σε έναν άνθρωπο που το έκανε.
Επίσης όχι. Εκεί γενικά το είμαι όμως, έτσι. Το λέμε γιατί μπερδευόμαστε. Νομίζουμε ότι ο άλλος το έκανε επειδή είχε πλήρη επίγνωση και το έκανε λόγω κακίας. Αλλά στην πραγματικότητα και οι άνθρωποι ουσιαστικά αντιδράμε με βάση τα ερεθίσματα που λαμβάνουμε, με βάση τη διάθεσή μας, με βάση το παρελθόν μας, τις εμπειρίες που είχαμε στο παρελθόν. Μπάι τεκο Αλεξάνδερ, μπάι σαπάι ποράν. Μας γράφουν εδώ πέρα και Γουαρανί στο TikTok. Τα Γουαρανί είναι πολύ ωραία γλώσσα. Είναι πολύ αστεία. Τώρα θα μάθουμε. Δεν θα μας τη γλιτώσει το Γουαρανί, δεν θα μας τη γλιτώσουν. Εδώ μας ρωτάει κάποιος πότε θα γυρίσουμε στο χωριό και φαντάζομαι ότι αναφέρεται στη Θεσσαλονίκη. Σύντομα. Και χωριό Θεσσαλονίκη. Ναι, γιατί βλέπω SKG εκεί πέρα και σημαία Γερμανία. Μόνο το δικό μου χωριό εννοεί. Σύντομα. Καλημέρα, Αλεξάνδερ, αμίγο. Ωραία, έχουμε αρχίσει να έχουμε και ένα κοινό το οποίο μας γράφει και Instagram, συγγνώμη, ισπανικά, πορτογαλικά, ναι. Μας γράφει εδώ πέρα ο Κριστοδόροφ στο YouTube, αν έχουμε και TikTok. Ναι, έχουμε TikTok, Instagram, YouTube, αλλά Facebook. δεν θέλουμε να πάνε αυτοί από το YouTube στο TikTok, θέλουμε να πάνε από το TikTok στο YouTube, το αντίθετο δηλαδή. Να μην πετύχουμε το αντίθετο αποτέλεσμα. Ο Πόλης λέει ότι είναι γείτονας. Ποιος είσαι? Δεν ξέρουμε τώρα γιατί δεν βλέπουμε και τη φωτογραφία. Κάτσε να δούμε, μήπως μπορούμε να σε δούμε. Όχι, έχεις το κινητό μπροστά στο πρόσωπο. Δεν μπορούμε να σε δούμε, Πόλη. Ναι, αλλά ωραία, άμα είσαι γείτονας θα τα πούμε και εγώ τότε. Θα σε πετύχουμε, δεν μπορεί. Ναι, βέβαια, δεν μας εξηγήσεις άμα είσαι γείτονας στη Θεσσαλονίκη ή στην Αγαθούπολη. Είσαι ποιο μέρος για να λέει χωριό Αγαθούπολη τώρα και να λέει γείτονας. Φαντάζομαι ότι τελικά το καταλήξαμε εκεί πέρα. Καλησπέρα σε όλους, παιδιά. Εάν έχουμε πάει και Αμερική, μας ρωτάει εδώ πέρα. Ορλάντο έχουμε πάει. Είχαμε πάει. Και όχι μόνο Ορλάντο. Και πρόσφατα. Και Μαϊάμι. Είχαμε πάει και παλιά Μαϊάμι, πήγαμε και φέτος για μια εβδομάδα. Έχουμε πάει Αμερική. Εγώ είχα πάει και Ινδιανάπολης στο παρελθόν για λίγο και είχα μείνει και στο Μίσιγκαν για μια εβδομάδα. Όταν ήσουν μαθητής. Ήμουν μαθητής 16 χρονών. Είχα πάρει μια υποτροφία για να πάω με ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα γιατί φοιτούσα στο Αμερικάνικο Κολέγιο Θεσσαλονίκης, πάλι με υποτροφία. Και εκεί πέρα είχαμε κάνει ένα διαγωνισμό τέλος πάντων και είχαμε πάει στο Michigan Tech University για μια εβδομάδα. Και μου είχε αρέσει έτσι, πολύ φύση, βλάση, λίμνη, μια μεγάλη λίμνη, Lake Michigan που είναι η τρίτη μεγαλύτερη στον κόσμο, νομίζω, σαν θάλασσα, δεν έβλεπες απέναντι. Πολύ ωραίο μέρος, πολύ φύση, ναι. Κοίτα, ψιλομπήκα. Αλήθεια. Ολόκληρος δεν μπήκα νομίζω, ήταν παγωμένη, εντάξει. Όχι τόσο όσο οι άλλοι που μπήκαμε στην Αργεντινή. Εκείνη στην Αργεντινή. Λαγούνα Λοστρές. Εκείνη ήταν πολύ ωραία, ναι. Αφρική, σε πόσες χώρες έχουμε πάει, ρωτάει ο Χρήστος. Δεν έχουμε πάει σε καμία χώρα της Αφρικής ακόμα, αλλά πλέον το κοιτάμε, δηλαδή. Κάτι έχει αλλάξει λίγο μέσα μας. Πιθανώς να πάμε φέτος. Θέλουμε να πάμε κάπου αλλού, όχι Λατινική Αμερική. Ναι. Τώρα, ούτε κεντρική, δηλαδή και κεντρική θέλουμε, αλλά και κεντρική μοιάζει πολύ κουλτούρα με Λατινική Αμερική, από όσο γνωρίζουμε τέλος πάντων και έτσι θέλουμε λίγο κάτι διαφορετικό. Ναι. Εδώ μας ρωτάει η Τόνια μια ερώτηση που μας έχουν ξανακάνει, έτσι. Επειδή είμαστε συνεχώς μαζί, αν μας λείπουν οι φίλοι μας και αν έρχονται στιγμές που βαριόμαστε ο ένας τον άλλον. Ναι, μας λείπουν οι φίλοι μας, αλλά όχι δεν βαριόμαστε ο ένας τον άλλον. Ναι, δεν ξέρω πώς μας έχει. Τα έχει φέρει η ζωή, έτσι είναι πολύ. Άμα βαριέσαι τον άλλον, μπορείς να μην του μιλήσεις. Πολύ απλό. Κοίτα, είναι συνέχεια. Είμαστε πολύ busy συνέχεια, είμαστε πολύ απασχολημένοι, κάνουμε δουλειές συνέχεια και καμιά φορά είμαστε και λίγο ένας πάνω στον άλλον. Δηλαδή, μπορεί να έχει τύχει να είμαστε και σε τετραγωνικά μέτρα πολύ μικρά και να είμαστε όντως δηλαδή σε πολύ μικρό χώρο. Μπορεί η Νίκη να είναι με ακουστικά και να δουλεύει στο κινητό, εγώ να δουλεύω στο PC και να βάλω το πόδι μου πάνω τη, ας πούμε, και να είμαστε ένας πάνω στον άλλον κάπως και να δουλεύουμε, αλλά χωρίς να ενοχλούμε ένας τον άλλον. Ναι, δεν ξέρω να πω. Σε κάποια μικρά νησιά του Πάσχα, Μάιν και λοιπά, όπως τα λένε, έχετε πάει? Δεν έχουμε πάει ακόμα. Όχι, δεν έχουμε πάει σε αυτά. Θέλαμε να πάμε στο παρελθόν και προέκυψε ένα πρόβλημα, ένα σεισμός, κάτι στην Νικαράγουα, είχε γίνει κάτι. Παραλίγο να πάμε με Νικαράγουα. Σκεφτόμαστε και για Κεντρική Αμερική τώρα αυτές τις μέρες. Κάποιος μας ρωτάει εδώ πέρα ο Γιώργος στο Instagram όλα αυτά για το μαθηματικό της παρέας. Είμαι ερευνητής αστροφυσικός και σκέφτομαι για secondary επάγγελμα τα μαθήματα που κάνετε εσείς στην Αγγλία. Πόσο βιώσιμο θεωρείτε ότι είναι? Γιώργο, είναι πλήρως βιώσιμο. Θα σου πω ότι για έναν εξειδικευμένο καθηγητή μαθηματικών A-level maths συνήθως η μέση τιμή είναι 60 λίρες την ώρα. Βέβαια, μπορείς να πας πιο πάνω, ιδίως άμα ασχοληθείς και με IB. Υπάρχουν και άνθρωποι που χρόνο 80-100 λίρες την ώρα και παραπάνω, έτσι. Και άμα πάμε σε πιο GCSE, ας πούμε, χαμηλό επίπεδο, μπορεί κάποιος να ξεκινάει στις 30 με 40 λίρες την ώρα. Αλλά όλα αυτά μιλάμε για καθηγητές που ξέρουν, έτσι. Άμα εξοικειωθείς, μάθεις την ύλη και το έχεις με το legging και με το πάρε τόσο με τους πελάτες. Όλα είναι εφικτά. Εντάξει, γίνεται σίγουρα. Και για ποιο λόγο να μην το δοκιμάσεις κιόλας? Ναι, γιατί όχι. Άμα σ' αρέσει, το πιο σημαντικό είναι να σ' αρέσει. Άμα βαριέσαι και δεν σ' αρέσει, ο μαθητής θα σε πετάξει. Έφυγες. Άμα σ' αρέσει και έχεις πάθος, μπορεί να μην έχεις το αντικείμενο, να μην το κατέχεις, αλλά βλέπει το πάθος στο μεράκι και λέει ο μαθητής: εγώ αυτόν θέλω. Εγώ να το διδάξω. Τι? Να το διδάξω που δεν το ξέρω, λες. Άμα έχω πάθος, δηλαδή λες ότι μπορεί να διδάξω και μαθηματικά. Ναι, φυσικά. Το θέμα είναι
προφανώς ότι θα πρέπει να ξέρεις και τι διδάσκεις. Απλώς σου λέω, άμα δεν είσαι expert. Δηλαδή, μπορεί να σου κάνει ο άλλος μια ερώτηση, γιατί, ας πούμε, τι είναι η παραγωγή, τι σημαίνει όμως. Μπορεί να του δείχνεις πώς δουλεύει, αλλά αν θέλει ο άλλος να μάθει πώς μπορεί να του πεις δεν ξέρω, θα το κοιτάξω, θα σου εξηγήσω το από πίσω. Καλά, με το ChatGPT πλέον τι δεν ξέρω. Τώρα εγώ το βρίσκω κατευθείαν. Εντάξει, αλλά κατάλαβες τι λέω. Ναι, κατάλαβα. Είναι βιώσιμο, σίγουρα. Είναι ο γάμος πότε με το καλό. Ο γάμος ήταν με το καλό πριν από κάτι 1000 χρόνια. Το 2020, το Μάρτιο. Ναι, 2020 το Μάρτιο και τώρα είναι 26. Έχουν περάσει 6 χρόνια και κάτι. Έτσι, καλά το λέω, το 20 δεν ήταν πριν φύγουμε από Βραζιλία. 6,5 χρόνια είμαστε παντρεμένοι, οπότε με το καλό πριν 6,5 χρόνια. Ναι, κάποιος μπαίνει YouTube, ο Φίλιος. Μπράβο, ευχαριστούμε. Να το με ήρθε στο YouTube ο Φίλιος. Τώρα δεν θα πρέπει να ανέβει το κοντά. Ο Χρόνης είναι. Γεια σου Χρόνη. Γεια σου Χρόνη. Από Γερμανία. Wie geht's dir, Χρόνη? Δεν μιλάμε γερμανικά ακόμα, εντάξει. Αλλά θα έρθουμε σύντομα στην Ελλάδα και στο χωριό. Θα έρθουμε στην Ελλάδα. Και ανυπομονούμε να κάνουμε μια βουτιά, γιατί εδώ δεν έχουμε κάνει εδώ και λίγες μέρες, λίγο καιρό εδώ στην Παραγουάη. Βέβαια έχει νερό. Να το πούμε αυτό στην Ασουνσιόν. Λένε ότι όλοι δεν έχει θάλασσα, δεν έχει θάλασσα, αλλά έχει ποτάμια. Fun fact. Νερό στα Γκουαρανί σημαίνει βρωμιά. Βρωμάς. Βρωμάς, νερό. Ναι, και νερό σημαίνει πάνω κάτω το ίδιο. Βρωμιά ή βρώμα τέλος πάντων. Οπότε κάθε φορά που του λέμε εμείς νερό ή ναι, ακούνε να λέμε ναι μεταξύ μας, λένε τι βρωμιάριδες είναι αυτοί οι Έλληνες. Δηλαδή, μάλλον λόρ, δηλαδή κακή μυρωδιά. Μπόχα, ρε παιδί μου. Για αυτούς το ναι και το νερό σημαίνει μπόχα στα Γκουαρανί, στους γηγενείς. Κι άλλο αστείο fact, το σημαίνει νερό. Είναι το ή το ύψιλον, όχι το ύψιλον, το y που λένε, το y το αγγλικό. Αυτοί το ύψιλον το λένε ή ελληνικό ή και στα γαλλικά το ίδιο. Αλλά δεν το ύψιλον, το y είναι. Εμείς δεν έχουμε. Ναι, εντάξει, ναι, αλλά. Ναι, αλλά στα πορτογαλικά ας πούμε το λένε ύψιλον. Αυτό το γράμμα. Το ύψιλον το λένε στα πορτογαλικά όντως. Ναι. Εδώ το λένε y στα ισπανικά, ενώ στα ελληνικά δεν το έχουμε. Το y. Εδώ μας ρωτάει κάποιος, το Κατερινάκι, στο TikTok ποιος έχει καλύτερους κοιλιακούς. Τα είπαμε και στο χθεσινό live. Αλλά ο Κωνσταντίνος να πούμε ότι έχει πάρει με καλύτερους κοιλιακούς από ό,τι. Ναι, και σκοπεύω να επανέλθω. Μόλις κάψω αυτό το λίπος που έχω από πάνω. Έχεις χάσει ήδη αρκετά. Κατερινάκι, όσο και αν ρωτάς να δείξουμε six packs, δεν μπορούμε γιατί μας μπλοκάρει το TikTok. Χθες το δοκιμάσαμε. Λέει ο Δημήτρης, γεια σου Κωνσταντίνε, δύναμη, συνεχίστε έτσι. Δημήτρης Μαρία. Ευχαριστούμε πολύ. Δημήτρη Μαρία, ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά για τα όμορφα λόγια και τη δύναμη, παιδιά. Πολλοί μας γράφουν μηνύματα και δεν προλαβαίνουμε να απαντήσουμε. Εδώ στο YouTube επίσης έχουμε πρόβλημα γιατί μας μεταφράζει στα αγγλικά. Στο YouTube μας τα μεταφράζει στα αγγλικά. Δεν ξέρουμε γιατί. Πάμε να δούμε αν μπορούμε να το αλλάξουμε. Όχι, δεν φαίνεται να μπορούμε να το αλλάξουμε. Κάποια ρύθμιση μάλλον που έχουμε κάνει. Εδώ λέει. Ουσιαστικά λένε οι άνθρωποι άμα είμαστε κοντά στη Βενεζουέλα. Είμαστε πολύ μακριά στη Βενεζουέλα. Υπολογίστε δηλαδή μια απόσταση, ας πούμε, Αγγλία με Κύπρο. Κάπως έτσι. Εμείς είμαστε Παραγουάη. Η Παραγουάη είναι κάτω από την Ευρώπη. Πορτογαλία, Αφρική, ας πούμε. Κάτι τέτοιο. Η Ευρώπη, φανταστείτε, η Βραζιλία, φανταστείτε, καλύπτει μια έκταση που αντιστοιχεί στο 85% της Ευρώπης. Και εμείς είμαστε κάτω από τη Βραζιλία, περίπου, στην Παραγουάη. Και πάνω από τη Βραζιλία είναι η Βενεζουέλα. Οπότε καταλαβαίνετε. Κάποιοι μας είπαν: Ω παιδιά, τι είναι. Είναι σαν να παίρνω κάποιον στην Αγγλία και να λέω: Τι έγινε σεισμό στην Κύπρο. Είστε καλά. Ναι, είμαστε αρκετά μακριά. Οπότε, ναι. Αν είμαστε Έλληνες, μας ρωτάει κάποιος εδώ πέρα. Στο TikTok είμαστε Έλληνες. Είμαστε μεγαλωμένοι στην Ελλάδα και οι δύο. Είμαστε Έλληνες, εγώ είμαι και Άγγλος βέβαια. Είμαστε και κάτοικοι Παραγουάης. Είμαστε λίγο ένα μίξ. Στην ψυχή μας είμαστε και λίγο Βραζιλιάνοι. Έλληνο-Βραζιλιανο-Παραγουανοί. Άγγλοι. Ναι, κάπως έτσι. Και βασικά που πάμε παίρνουμε και ένα κομματάκι και το κουβαλάμε κιόλας. Όχι από όλες τις χώρες βέβαια. Όχι από όλες, ναι. Από άλλες δεν θέλουμε. Φεύγοντας, τρέχοντας. Και λένε πως με την υγεία σου είναι πολύ καλύτερα ο Κωνσταντίνος. Ναι. Πάλι καλά. Φαίνεται να έχει πέρασει εντελώς το πρόβλημα. Ουσιαστικά είχε ένα θεματάκι, μετά ψιλοπέρασε, μετά ήπια ένα χυμό και μια μπύρα. Που δεν ξέρουμε βέβαια αν φταίει αυτό. Είχα 6 μήνες να πιω μπύρα, ήπια μια μπύρα. Ήπια μια μπύρα εκεί, μετά, εντάξει, βγήκαμε τους φίλους μας και παρασυρθήκαμε. Γι' αυτό που λέγανε για τους φίλους οι άλλοι, όχι μακριά παιδιά, θα πιούμε μπύρα, θα τρέχουμε στα νοσοκομεία μετά. Όχι, μας λείπουν οι φίλοι μας. Μας λείπουν πολύ, μας λείπουν σίγουρα και τώρα θα τους δούμε. Είμαστε και λίγο σκόρπιοι, έχουμε και άλλους εκτός Ελλάδας, αλλά στην Ελλάδα θα τους δούμε. Αν μπορούσαμε να ταξιδεύουμε συνεχώς, δηλαδή. Θα πηγαίναμε παντού, θα τους βλέπουμε όλους συνέχεια. Ναι. Βέβαια, αν έχεις πολλούς φίλους, μετά πάλι δεν θα τους βλέπεις. Γιατί θα κάνει πολύ καιρό να περάσει. Είναι αδύνατο. Ναι. Αλλά είναι παντού οι φίλοι σου. Ο Χρόνης Αύγουστο θα κατέβει χωριό. Θα είμαστε και μάλλον θα το δούμε και στο πανηγύρι Χρόνια, αν είμαστε Ελλάδα, που μάλλον θα είμαστε. Οπότε θα τα πούμε εκεί. Κάποιος μας στέλνει. Καναράκι, γεια σου, ρε Καναράκι, τι κάνεις, χρόνια και ζαμάνια. Ωραία, πολύ ωραία. Εδώ το Κατερινάκι έχει αφηνιάσει με τους κοιλιακούς να ρωτάει. Είπαμε ότι η Νίκη έχει 5. Το είπαμε. Όντως, δεν το είπαμε. Εγώ όλο ακουμπάω το φως εδώ και βγαίνει. Εν τω μεταξύ λέει εδώ ο Δημήτρης, περιμένουμε προς Νέα Μάλγαρα να κεράσουμε τσίπουρο με μεζέ Κωνσταντίνε. Πού είναι ρε παιδιά τα μάλγαρα? Και εσένα δεν θα σε κεράσουν.
Επειδή ο μεζές είναι το κρέας, λογικά. Α, λες, οκ, Λογικά. ναι, γι' αυτό δεν Κωνσταντίνε. Νόμιζα δεν θέλουν να σου δώσουν εσένα, όχι, εσύ κομμένη. Αλλά και εσύ δεν τρως τελευταία. Ναι, εγώ είμαι flexi-vegan, flexitarian, πώς το λένε. Πού είμαστε, Ασουνσιόν, Παραγουάη. Βραζιλία, ρωτάει κάποιος εδώ στο TikTok αν είναι safe χωρίς group κλπ. Ναι, είναι safe χωρίς group κλπ. Κανένα πρόβλημα, μπορείς να πας, αλλά θέλει να το ψάξεις λίγο και να ξέρεις που πηγαίνεις από πριν, τουλάχιστον λίγο. Είσαι cringe, λέει κάποιος τώρα το διάβασα. Όχι, δεν το πιστεύω, είμαστε cringe. Παλιότερα μου λέγανε ότι μοιάζει με την Αρμιόνη. Από το Harry Potter. Από το Harry Potter, Ναι. παλιότερα. Όσον αφορά τη Βραζιλία, να σας πούμε, παιδιά, υπάρχουν κάποια μέρη. Ωραία, σημειώνεται. Ωραία, αυτός που ρώτησε, Captain Zero. Βραζιλία. Ζέρι Κουακουάρα με J. Αν πας εκεί πέρα, ανοιχτή πόρτα, δεν υπάρχει εγκληματικότητα, 0. Άλλα μέρη. Πίπα. Πάμε σε άλλα μέρη έτσι ψηλό απομονωμένα. Ήλια Γκράντζι, Μόχου Τζι Σαν Πάολο που γράφεται Μόρο με 2R Τζι Σαν Πάολο. Νησάκια τώρα σου λέω, νησιά από εδώ και από εκεί απομονωμένα δεν έχουν ιδέα τι είναι η εγκληματικότητα σε αυτά τα μέρη. Και Αχαϊάντα, Ζούντα και Τρανκόζο και τα λοιπά, εμένα μου φάνηκε. Τρανκόζο είναι αμέτρητα. Δηλαδή, αν αρχίσουμε τώρα να κάνουμε μια λίστα, είναι μέρη που πας. Μπούζιους μας είπαν ότι υπήρξαν κάποια θεματάκια, ή δεν ήταν Μπούζιους, αλλά ήταν με τους καταστηματάρχες που πουλούσαν τις ομπρέλες στους πελάτες. Αυτό δεν ήταν Μπούζιος, αυτό ήταν στην. Πράγματι, όχι Καρνέιρος, πες το εκεί κοντά. Έλα, μου έρχεται. Μαραγκοζή. Πόρτο Τζιγκαλίνιας. Και αυτά τα μέρη είναι ωραία. Πόρτο Τζιγκαλίνιας, Μαραγκοζή. Δεν είχε καμία εγκληματικότητα. Όχι, δεν είναι εγκληματικότητα, έκανα καυγαδάκι μεταξύ τους ήταν αυτά, γιατί κάποιοι χρεώναν τους τουρίστες παραπάνω και κάποιοι το κατάλαβαν οι Βραζιλιάνοι κλπ. Υπάρχουν αμέτρητα μέρη στη Βραζιλία που είναι full safe, αλλά οι μεγάλες πόλεις πάντα έχουν και ένα κομμάτι που είναι φαβέλα, φαβελιζάντο κλπ. Όπως το λένε. Και αναγκαστικά στην Ελλάδα, έτσι. Δηλαδή, αν πας Αθήνα, ξέρω, σε συγκεκριμένες περιοχές, άντε γεια. Αν πας σε ένα μικρό χωριό. Δεν νιώθω ποτέ κίνδυνο. Ναι, εγώ θυμάμαι πάντως πριν κάποια χρόνια που ήμασταν Αθήνα τελευταία φορά, περάσαμε από μια περιοχή μου, άλλον ήταν γκέτο, δεν το ξέραμε και μας κοιτούσαν όλοι έτσι, σαν να είμαστε ξένοι. Ελάτε. Μας κοιτούσαν όλοι, τι είναι αυτή η περίεργη εδώ πέρα, γιατί περνάνε από εδώ, ας πούμε. Και ήμασταν, μήπως είμαστε στο λάθος μέρος. Ναι, μας κοιτούσαν λίγο περίεργα. Αλλά ναι, στις μεγάλες πόλεις θέλει να έχεις το νου σου, να παίρνεις σου, να είσαι στα τουριστικά μέρη καλύτερα, αλλά γενικά. Ερώτηση τώρα, άμα πάει κάποιος να σου κλέψει το κινητό και εγώ σου με το πετάξω κάπου που δεν μπορεί να φτάσει, σε κάνα μπαλκόνι, λες να θυμώσει. Θα σε σκοτώσουν, ναι. Ναι. Συμβαίνει. Η αλήθεια είναι αυτή να πούμε ότι η σημαντική διαφορά στη Λατινική Αμερική σε σχέση με την Ευρώπη όσον αφορά την εγκληματικότητα είναι ότι οι άνθρωποι εδώ έχουν όπλα. Από τη στιγμή που τα όπλα είναι προσβάσιμα και δεν μιλάμε μόνο για μαχαίρια, έτσι, γιατί στην Αγγλία υπάρχουν μαχαίρια, μαχαιρώματα, χαμός γίνεται από μαχαιρώματα. Και στα σχολεία μέσα γίνεται. Αλλά εδώ πέρα υπάρχουν όπλα και αυτό εκεί δεν αστείευεσαι. Δηλαδή, ιστορία τώρα από Ρίο ντε Τζανέιρο, Recreio, όπως προφέρεται εκεί πέρα συγκεκριμένα. Το παιδί είναι με την κοπέλα του, του λένε δώσε το κινητό και αυτός το πέταξε. Τους το πέταξε έτσι κάτω, ας πούμε. Και αυτοί θύμωσαν και τον πυροβόλησαν και τον σκότωσαν. Δηλαδή δεν είναι να παίζεις, ο άλλος σου λέει δώσε το κινητό, δώσε το ρε παιδί μου, πω τι ψυχή έχει, θα ζήσεις άλλα 70 χρόνια, ας πούμε, 80 χρόνια. Δηλαδή για το κινητό. Αλλά όχι, δεν είναι. Αυτό μπορεί να συμβεί και στην Αθήνα, ρε παιδιά, και γενικότερα. Ο άλλος είναι λίγο low cost. Όχι, επειδή λένε πάντα άμα η Λατινική Αμερική είναι επικίνδυνη, εγώ δεν νιώθω αυξημένη επικινδυνότητα, δηλαδή στα μέρη τουλάχιστον που πηγαίνουμε εμείς. Κοίτα, είναι και το ντύσιμο έτσι. Θέλει λίγο να έχεις και λίγο να είσαι ταπεινός, να μην είσαι πολύ ας πούμε μπλούζες κυριλέ και τέτοια. Αμάνικο, ας πούμε, ταπεινός, πώς το λένε, σαγιονάρα. Να, εδώ. Αυτό. Κάποιοι νομίζουν, είμαστε κυκλοφορούμε σαν τους γύρους, σου λένε και τέτοια παιδιά. Αυτό το ντύσιμο εδώ πέρα που βλέπετε. Είναι αντικλεπτικό. Σας πάει όπου θέλετε, ανοίγει όλες τις πόρτες. Καταρχάς, άμα είσαι στο Ρίο ντε Τζανέιρο για παράδειγμα και κυκλοφορείς με αμάνικο και σαγιονάρα. Μπορεί να είσαι και το όποιος. Αυτή η φάτσα εδώ που βλέπετε, που ας πούμε στη Βόρεια Βραζιλία δεν είναι κλασική, στο Ρίο ντε Τζανέιρο μπορεί να είσαι και Βραζιλιάνος. Παίζει και στη Νότια Βραζιλία. Φανταστείτε ότι πήγαμε φέτος Βόρεια Βραζιλία και μιλούσαμε πορτογαλικά άνετα, ας πούμε, προφανώς όπως πάντα, και μας ρωτούσαν στην Πελένια εκεί πέρα, λέει παιδιά από πού είστε, από τη Νότια Βραζιλία. Αυτό ήταν το μεγαλύτερο κομπλιμέντο. Ναι. Μας έχουν πει Πορτογάλους που είναι. Αλλά από τη Νότια Βραζιλία δεν μας είχαν πει. Τώρα μας είπαν εντάξει, βέβαια. Ναι, άμα πας δηλαδή Βόρεια Βραζιλία είναι ας πούμε η νύχτα και η μέρα εντελώς διαφορετικά. Και το πρόσωπο, οι άνθρωποι, όλο το στυλ είναι άλλη φάση. Εμάς μας αρέσει η Βορειοανατολική Βραζιλία. Η Βορειοανατολική Βραζιλία είναι super, ωραίες παραλίες, χαμηλές τιμές, όλο το χρόνο ψιλοκαλοκαίρι, αλλά έχει και μια περίοδο βροχών εκεί. Και έχει πολύ ωραίους χορούς, είναι super. Δηλαδή, αν έπρεπε να μείνω κάπου για ένα χρόνο ας πούμε, να την πέσω, Βόρεια-Ανατολική Βραζιλία δαγκωτό, χωρίς κανένα πρόβλημα. Ναι, δεν έχω θέμα, το λέω, αλλά. Εντάξει, θα βαρεθώ να είμαι στο ίδιο σπίτι. Μπορεί να είμαι στην πόλη, ξέρω εγώ να αλλάζω. Άμα έπρεπε, έτσι. Ωραία, λοιπόν, κάποιοι μπαίνουν τώρα σε ένα fan club. Δεν ξέρω τι είναι αυτό το fan club εδώ του TikTok, αυτά τα κολπάκια. Είμαστε άσχετοι, παιδιά, εξηγήστε μας κιόλας. Τι είναι αυτό το community που μπαίνουν εδώ πέρα σε αυτό το fan club. Δεν έχω ιδέα. Είναι το νούμερο 47 στο fan club εδώ πέρα. Κάποιος μπήκε, ας πούμε, στο TikTok. Δεν τα ξέρουμε αυτά τα κόλπα.
Ούτε εγώ ξέρω. Έχουμε πάει Περού, παλεύετε το υψόμετρο για τα hikes γύρω από το Κούσκο. Κοίταξε. Έχουμε πάει Περού. Ήταν από τα πρώτα μας ταξίδια. Ότι έχουμε και βίντεο. Θαλάκι. Στο YouTube μπορείτε να πατήσετε Χαχανόμαντς Περού, Χαχανόμαντς. Μάτσου Πίτσου για παράδειγμα. Μάτσου Πίτσου. Ναι. Ή Χουακατσίνα, έχουμε και εκεί ένα βιντεάκι. Έχουμε Παράκας, Πίσκο, Ίκα. Και Μάνκορα επίσης, Μάνκορα Ζωρίτος έχουμε πάει που είναι βόρεια και έχει κάτι τοπία πολύ, πολύ όμορφα, δηλαδή είναι σαν βουνά ξεραμένα, ξηρά τοπίο και χώμα. Χώμα. Ναι. Και ξηρό τοπίο. Μ' αρέσει αυτό εμένα. Ήταν η πρώτη φορά που το είδα. Βέβαια εδώ στην Παραγουάη επίσης, προς Τσάκο, δηλαδή βόρεια Παραγουάη ας πούμε, που επισκεφτήκαμε μια πόλη που λέγεται Φιλαδέλφια, έχει και εκεί αυτό το ξηρό τοπίο το ωραίο. Και είναι έτσι μοναδικό τοπίο, πολύ ωραία εμπειρία. Και έχει αυτά ένα πάλο μποράτσο που είναι κάτι δέντρα με τεράστιο χοντρό κορμό. Το μεθυσμένο σημαίνει αυτό, γιατί παχαίνει ουσιαστικά κάτω ο κορμός. Οπότε οι γηγενείς το είπαν μεθυσμένο δέντρο. Πίνει πολύ και μεθάει και είναι έτσι φουσκωμένο ας πούμε, το αλκοόλ, κάπως έτσι. Πάλο μποράτσο. Αλλά να πούμε ουσιαστικά ότι εγώ είχα πρόβλημα στο Κούσκο. Συγκεκριμένα όχι στο Κούσκο, είχα και στο Κούσκο. Στο Κούσκο είναι χειρότερο γιατί είναι 3.400 και κάτι. Λοιπόν, φτάνει στο αεροπλάνο, προσγειώνεσαι και είσαι από εκεί που ήσουν υψόμετρο 0 στη Λίμα, άντε 20 μέτρα ξέρω εγώ πάνω από τη θάλασσα, επειδή είναι λίγο σαν τη Σαντορίνη, κλικ πάνω ας πούμε. Και πετάς και προσγειώνεσαι Κούσκο, χαχα, έφτασε και πετάς. Ναι, και εγώ το ένιωσα. Λιγότερο από τον Κωνσταντίνο, αλλά. 2 εβδομάδες. Αλλά ουσιαστικά λαχανιάζει λίγο περισσότερο. Δηλαδή με πατάς και είναι λίγο σαν να τρέχεις. Απίστευτο πράγμα, δεν ξέρω τι έγινε. Είναι και ήταν εγώ. Εντάξει, ο Κωνσταντίνος στο βουνό των 7 χρωμάτων, τον βλέπω στο ύφος πίσω μου. Να προσπαθεί να ανέβει και αυτός και να είναι λυγισμένος. Τι γίνεται. Εγώ εκεί συνειδητοποίησα, λέω, δεν μπορούσα να φανταστώ, λέω, πώς είναι τα γυρατιά, πώς μπορεί να είναι τα γυρατιά, δεν μπορώ να το καταλάβω ρε παιδί μου. Να φανταστώ τον εαυτό μου ας πούμε 90 χρονών, πώς μπορεί να είναι. Και εκεί πέρα ένιωθα ότι δηλαδή το σώμα μου είναι εδώ, αλλά εγώ προσπαθώ να κάνω ένα βήμα και δεν μπορώ. Και έκανα ένα κούτσο. Παιδιά, τα βήματά μου ήταν έτσι. Βήμα, βήμα. Πήρα και την τσάντα και του λέω, έλα να τα καταφέρεις. Είχα ένα μπαστούνι και ανέβαινα και φτάσαμε πάνω και λέω. Εν τω μεταξύ, Περουβιανοί από δίπλα κάτι γυναίκες ανέβαιναν. Ένα γαϊδούρι, κουβαλούσαν και τους τουρίστες και τα πράγματά τους ταυτόχρονα. Αλλά κάποιοι είχαν πρόβλημα, δηλαδή έκαναν εμετό, μας βάλανε να μιλήσουμε, πώς λεγότανε, φύλλα κόκας. Και... Ναι, τα μασίσαμε, ναι. Ναι, να μασίσουμε. Ναι. Είναι νόμιμο παρεμπιπτόντως. Τα φύλλα κόκας είναι νόμιμα και μάλιστα και στην Κολομβία παντού πουλάνε φυτά κόκας. Δηλαδή περνάει ο τύπος, θέλετε ένα φυτό, μια κόκας. Είναι νόμιμο. Η ουσία είναι παράνομη, αλλά το φυτό είναι νόμιμο. Μετά, όταν το επεξεργαστείς, ας πούμε, γίνεται παράνομο. Αλλά για να κλείσουμε λίγο την παρένθεση αυτή για το Περού, είναι μια καλή ιδέα να πας πρώτα στο Κούσκο που είναι πιο ψηλά από το Μάτσου Πίτσου. Μένεις λίγο εκεί, δεν παθαίνεις σοκ. Μετά κατεβαίνεις στο Μάτσου Πίτσου, πας με tour και επειδή είναι πιο κάτω το Μάτσου Πίτσου, λες επιτέλους Μάτσου Πίτσου. Ενώ αν πας ανάποδα. Αυτό θα γίνει, δεν μπορείς να πας στο Μάτσου. Δηλαδή μπορείς. Ποιος δεν πάει στο Κούσκο, σίγουρα θα πας στο Κούσκο. Ναι, δεν το γλιτώνεις στο Κούσκο. Είναι πολύ ωραία πόλη επίσης. Μας άρεσε. Και επίσης μπορείς να πας και. Που δεν πήγαμε, αλλά έχει κάτι μέρη προς Αμαζόνιο του Περού. Εμείς πήγαμε Αμαζόνιο στο Εκουαδόρ και στη Βραζιλία. Αλλά στο Περού όχι ακόμα και γενικά περνάμε πάντα ωραία εκεί πέρα κοντά σε αυτά τα tour, ας πούμε. Είναι πάρα πολύ ωραία. Και η Σέβη μας ρωτάει εδώ πέρα στο YouTube δεν είναι αυτό? Ναι, αλλά το ρωτάει. Είναι μαζευτικός κόσμος στο κάθετο στο YouTube. Μάλλον έχει παραπάνω κίνηση το κάθετο του YouTube αντί για το οριζόντιο. Αλήθεια. Ναι. Δεν το ξέραμε. Λοιπόν, Σέβη, όσον αφορά το στομάχι μου, ουσιαστικά είχα γαστρίτιδα. Προηγουμένως αυτό που έγινε είναι ότι η γαστρίτιδα είχε προκαλέσει ισοφαγίτιδα. Είχα έναν ερεθισμό, ένα θέμα εκεί πέρα από την γαστροσκόπηση που έκανα, μου το είχαν βρει. Μετά ουσιαστικά εγώ ήπια χυμό, μπύρα και την άλλη μέρα χυμό και καφέ και αυτά προκάλεσαν μια αντίδραση, οξία γαστρίτιδα, οξύ επεισόδιο. Άρχισα να παίρνω αυτά τα χαπάκια που είναι τέλος πάντων, ομεπραζόλ και έχει ηρεμήσει το πράγμα, όλα οκ, δεν βρήκαν τίποτα άλλο, μου κάνουν και ακτινογραφίες κλπ. Είμαι μια χαρά. Ευχαριστώ, Σέβη. Εδώ λέει ο Έντερ, η γλυκερία Cosme Brasil aqui a nossa casa. Casa, perfeito, Éder Gliqueria Cosme, tudo bem? Um abraço desde Assunção, Paraguai. Πολύ ωραία, έχουμε και κοινό. Και νέα μάκρη εδώ έχουμε, η Λορέτα. Ωραία. Έχω το βέβαια στα αγγλικά όπως έχουμε πει, αλλά δεν πειράζει. Ναι, δεν πειράζει, θα το μεταφράσουμε σιγά το πράγμα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες, αν θέλουμε να πάμε και να μείνουμε, η απάντηση είναι όχι. Όχι, δεν θέλουν να μείνουμε. Κυρίως θα έλεγα. Υπάρχουν πολλοί λόγοι. Αρχικά να ξεκινήσουμε από το οικονομικό κομμάτι. Είναι αρκετά ακριβό, υψηλό το κόστος ζωής και έτσι. Αν είναι να γυρίσεις όλο τον κόσμο, καλύτερα να γυρίσεις πρώτα από όλα τα πιο οικονομικά μέρη και μετά να καταλήξεις τα πιο έτσι, ακριβά. Μιας που θα έχεις ένα κομπόδεμα, θα έχεις κάποιες επενδύσεις και θα είσαι λίγο πιο άνετος. Από το να τρως τώρα τις επενδύσεις σου και μετά να μείνεις πάνω φτωχός. Ωραία. Λοιπόν, όσον αφορά το άλλο κομμάτι, πολιτική αυτή τη στιγμή.
Τραμπ κλπ. Δεν μας βρίσκει πολύ σύμφωνους. Γενικά τον εντάξει, πολιτική σε πολλά μέρη δεν βρίσκει σύμφωνους, αλλά το θέμα είναι επίσης. Και μέσα στη χώρα ήδη είναι άσχημα. Αυτό που κάνει η ICE, όλα αυτά δεν τα γουστάρουμε. Φαντάσου, εντάξει, δεν είναι μόνο αυτή η χώρα, δηλαδή δεν είναι ότι γι' αυτό το λόγο δεν πάμε. Αλλά είναι και λίγο η κουλτούρα. Ας πούμε. Στο Μαϊάμι είναι ωραία η κουλτούρα, είναι πιο λάθη. Σίγουρα. Δηλαδή το Μαϊάμι στο μυαλό μου δεν είναι καν ΗΠΑ. Παντού ισπανικά μας μιλούσαν. Και εγώ λέω: παντού στα ισπανικά, δεν βαριέσαι. Ποιος μιλάει τώρα αγγλικά, αφού τι να τους εξηγήσεις τώρα. Μιλάμε αγγλικά, όχι. Κάποιοι δεν μιλούν. Θυμάμαι, είχαμε πρωτοπάει χρόνια στο σούπερ μάρκετ και πάμε στο σούπερ μάρκετ Μαϊάμι και λέω: κάνει στα αγγλικά, ναι, γεια σας, πώς κοστίζει. Και αρχίζει να μου μιλάει ισπανικά. Και λέω: μα δεν μιλάω. Δεν μιλούσε ισπανικά τότε. Μου λέει κάτι στα ισπανικά, λέω: συγγνώμη, στα αγγλικά τίποτα. Δηλαδή οι υπάλληλοι στο σούπερ μάρκετ που δεν μιλάνε αγγλικά στο Μαϊάμι, μιλάνε μόνο ισπανικά. Οπότε καλή τύχη, παιδιά. Οι Ηνωμένες Πολιτείες γενικά, εγώ θα πήγαινα στα ζεστά μέρη πιο πολύ. Στα μέρη που έχει καλό καιρό όλο τον χρόνο και λιγότερο. Δηλαδή δεν πολύ έχει. Ίσως Τέξας να είναι λίγο πιο καλά γιατί είναι πιο νότια. Δεν είναι Καλιφόρνια και τέτοια, δεν έχει. Είναι λίγο πιο πάνω. Καλιφόρνια νομίζω ότι έχει 4 εποχές σαν την Ελλάδα. Αλήθεια. Εντάξει, αυτό είναι ένας άλλος λόγος. Δηλαδή. Δεν θέλω να πάω να μείνω γιατί έχει χειμώνα και εμείς τον αποφεύγουμε το χειμώνα. Εντάξει, τώρα μας έκατσε λίγο πιο κρύο, αλλά δεν πειράζει. Ναι, αλλά τι να κάνουμε. Εντάξει, εδώ πέρα μας ρωτάει, προηγουμένως είδα την ερώτηση της Άννας για την Ασία. Μας ρωτάει αν θέλουμε να πάμε Ασία, αν το έχουμε σκεφτεί. Θέλουμε να πάμε και το σκεφτόμαστε. Το σκεφτόμασταν κιόλας για αυτή τη χρονιά κιόλας, αλλά θέλουμε να αποφύγουμε κάτι καταιγίδες που έχει. Αν είναι και αυτό, ναι, είναι η περίοδος των βροχών. Τα ωράρια ουσιαστικά τώρα έχουμε λίγο αποδεσμευτεί. Ναι, λίγο σιγά-σιγά. Εγώ συνταξιοδοτούμε κατά μία έννοια από το διδασκαλίκι. Συνταξιοδοτείς δεν θα το πεις όταν αλλάζει επάγγελμα. Αυτό είναι για τους ανθρώπους που σταματάνε να δουλεύουν. Τέλος πάντων, γιατί οι αστυνομικοί που βγαίνουν στη σύνταξη και κάνουν κάτι άλλο δεν συνταξιοδοτήθηκαν. Άρα, εγώ έχω συνταξιοδοτηθεί από το διδασκάλα γιόγκα, έχω πάρει σύνταξη. Εντάξει, το θέμα είναι. Σύνταξη δεν παίρνεις άμα πάρεις λεφτά. Οκ, εντάξει, άρα. Άμα σταματάς να πάρεις λεφτά, να παίρνεις λεφτά δεν είναι σύνταξη. Δεν ξέρω πώς να το πω, αποχωρώ από το επάγγελμα. Αλλαγή επαγγέλματος λέγεται. Σιγά-σιγά, τέλος πάντων, υποχωρώ λίγο από αυτό το κομμάτι. Πάω λίγο προς τα πίσω όσον αφορά τη διδασκαλία και παίρνω λίγο μια θέση περισσότερο management, ας πούμε, στην εταιρεία για να μην έχω πολύ τη δέσμευση των ωρών της Αγγλίας, όπου οι μαθητές θέλουν μάθημα από τις 4 το απόγευμα ως τις 10 το βράδυ και εγώ να πρέπει να είμαι, ας πούμε, 11 το βράδυ με 5 το πρωί στην Ασία, για παράδειγμα, για να διδάσκω. Αυτό είναι προβληματικό. Έτσι, σιγά-σιγά αποφεύγουμε λίγο αυτό το κομμάτι για να μπορέσουμε να πάμε και στην Ασία. Εκεί θέλω να καταλήξω πολύ σύντομα. Σε πόσες χώρες έχουμε ταξιδέψει στο σύνολο, Νίκη? 23 πλέον. Δεν ξέρω αν μετράμε το Puerto Rico όμως. Νομίζω είναι όλα. Όχι, δεν μετράμε, είναι Αμερική. Άρα 22. Δεν ξέρουμε ακριβώς. Κάπου εκεί, 22-23. Λέει εδώ κάποιος ότι δεν είμαστε καθόλου cringe. Δεν είμαστε καθόλου cringe. Όχι, ρε παιδιά, τώρα. Εγώ προηγουμένως είχα πάρει το διαδεδομένο. Να το, η Γεωργία. Δεν είστε καθόλου cringe. Γιατί το λες αυτό, Γεωργία? Μας αρέσει να είμαστε cringe. Τώρα αυτό ήταν cringe. Ναι, ήταν λίγο. Φαντάζομαι, δεν ξέρω ακριβώς τι σημαίνει cringe. Εγώ ακριβώς δεν είμαι πολύ ενημερωμένη. Κάποιος σωστά εδώ πέρα. Κάποιος λέει μάλλον από Πίπα Βραζιλίας είναι η γυναίκα μου. Πολύ ωραίο μέρος η Πίπα. Περάσαμε 2 εβδομάδες φέτος. Τέλος σπίτι επίσης. Μας άρεσε πολύ το σπίτι εκεί πέρα. Σούπερ. Παίζει μεγάλο ρόλο το σπίτι. Έχουμε αλλάξει πάνω από 300 σπίτια. Και έχουμε να πούμε ότι παίζει τεράστιο ρόλο για τη συνολική σου εμπειρία. Ας πούμε στο Ζωά Πεσόα που γυρίσαμε μετά από την Πίπα, καλή ώρα που λέμε, ήταν ένα πολύ μικρό διαμέρισμα και μας φάνηκε σαν φυλακή, ειδικά μετά από εκείνο το μεγάλο που είχαμε και τεράστιο κήπο και πισίνα. Μπαίνουμε σε αυτό το σπιτάκι και λέμε, πού είναι το υπόλοιπο? Λέμε, τι θα κάνουμε, θα περάσουμε. Ήταν μικροσκοπικό. Αλλά έχουμε περάσει τόσο πολλά σπίτια. Δηλαδή, θυμάσαι στο Περού εκείνο το κοτέτσι που είχαμε μείνει με τις κότες να κακαρίζουν. Εσύ να έχεις μάθημα με καινούριο μαθητή. Και να το παίζεις cool, εντελώς cool. Το μυστικό είναι η φάτσα. Μπορεί γύρω σου να συμβαίνει οτιδήποτε, εσύ πρέπει να είσαι cool. Εγώ θυμάμαι, παιδιά, μας έχει φάει. Ωραία, είμαστε Κολομβία τώρα. Είμαστε σε ένα δάσος κοντά στο Εθνικό Πάρκο Ταϊρώνα στη Σάντα Μάρτα. Είμαστε σε ένα μοναδικό σπίτι απίστευτο, χωρίς τα κλασικοί νομάδες που μόλις ξεκίνησαν και δεν έχουν ιδέα τι τους γίνεται. Ωραία. Πάμε, Νίκη. Δεν έχει σήμα το κινητό, αλλά θα τα καταφέρουμε. Έχουμε σύνδεση ίντερνετ. Μα είχαμε σύνδεση. Δεν περιμένουμε ότι θα φάει το καλώδιο σκύλος. Και ξαφνικά, πέφτει το ίντερνετ. Λέω, τι έγινε εδώ πέρα? Εν τω μεταξύ, η Κούτσο είχε ένα μικρό ίντερνετ του σήματος του κινητού, ένα 0,01 Mbps, κάτι τέτοιο για να στείλουμε μήνυμα στο επιστημονικό κύρι. Και του λέμε, έπεσε το ίντερνετ, να δούμε τι γίνεται, ψάξτε το ψάχνει και αυτός, λέει, δεν ξέρω τι γίνεται, αλλά σας κανόνισα να πάτε στη γειτόνισσα να κάνετε από εκεί το μάθημα. Λέω, τέλειο, ευχαριστούμε πολύ, θα έρθει, λέει, αύριο ο τεχνικός. Εν τω μεταξύ, αύριο, όταν ήρθε την επόμενη μέρα ο τεχνικός, ήταν κομμένο το καλώδιο, το είχε δαγκώσει ένα ζώο, που ο ίδιος ισχυρίστηκε ότι ήταν ο σκύουρος. Δηλαδή, μας έκοψε το ίντερνετ ο σκύουρος. Λοιπόν, και πάμε στη γειτόνισσα δίπλα.
και μου δίνουν εκεί πέρα ένα πλαστικό τραπεζάκι και καρέκλες να κάτσω και ένα πολύμπριζο να συνδέσω το λάπτοπ. Τέλεια, ωραία, αρχίζω να κάνω εγώ το μάθημά μου. Εγώ πάω να φτιάξω ένα καφέ, φεύγω, γυρνάω και βλέπω μια κυρία να πλώνει τα ρούχα μου δίπλα. Αυτό είναι το δεύτερο κομμάτι. Στο πρώτο σκέλος, εγώ δίδασκα και περνούσαν κότες από τα πόδια μου από κάτω. Και είχα και 2 σκυλιά κάτω από το τραπέζι. Έχουμε κάπου αυτή τη φωτογραφία. Πρέπει να την βρούμε, μου αρέσει αυτή η φωτογραφία. Λοιπόν, και εντωμεταξύ είναι οι κότες γύρω-γύρω, σκύλοι κλπ. Και εκεί που εγώ διδάσκω, εγώ το παίζα cool. Δεν είπα ότι έχω κότες στα πόδια μου και είμαι σε ένα κοτέτσι. Το έπαιζα ότι είμαι κάπου σε μια φύση, έτσι έξω. Φαινόταν, λέει. Και έρχεται ένα τύπο, παιδιά, ήρθε μέσα από το δάσο. Ένα τύπο που φαινόταν σαν γηγενή. Έρχεται, ανεβαίνει, λέει, όχι τώρα μέσα στο μάθημά μου. Δεν ήθελα να διακόψω και να μιλήσω. Και εγώ έλειπα εσύ, αλλιώ θα του μιλούσα. Και έρχεται παιδιά και λέει hello, κάτι μου λέει όλα. Και εγώ συνεχίζω το μάθημα. Κάνω ότι δεν τον είδα. Λέω θα βαρεθεί, θα φύγει, θα πάει μέσα στο σπίτι, θα μιλήσει με τη νοικοκυρά. Δεν μπορεί. Και συνεχίζω να μιλάω. Εγώ το παίζω, ανοίξω, γράφω εκεί στο μάθημα, εξηγώ, ναι. Μετά από λίγο, αυτό ήταν εκεί πέρα, στεκόταν για 5 λεπτά μπροστά μου. Έτσι. Δηλαδή, εγώ είμαι εδώ και ένα γηγενή είναι εκεί μπροστά μου και στέκεται και με κοιτάει. Μετά από λίγο λέω συγγνώμη, λέω στο μαθήμα, μισό λεπτάκι, κάποιο είναι εδώ πέρα και κάτι θέλει. Μισό λεπτάκι, κάνω μιούτ, λέω συγγνώμη, τι θέλει, λέει είναι εδώ πέρα η σπίτι του νοικοκυρά, θέλω να τη μιλήσω, λέω είναι από εκεί. Πάει μέσα, συνεχίζω εγώ το μάθημα. Μετά από λίγο αρχίζει να βρέχει και με όχι. Και δεν είχε υπόστεγο, ροϊδε. Αρχίζει να βρέχει, ωραία, λέω μισό λεπτάκι, το παίζω ανοίξω στο μαθήμα, μισό λεπτάκι, έχω ένα θεματάκι, άρχισε να βρέχει εδώ που είμαι, θα αλλάξω λίγο θέση και θα μπω. Κλείνω κάμερα και μικρόφωνο, βοήθεια! Τρέχω με το λάπτοπ, με τα πάντα, α πούμε. Συγγνώμη, λέω, πού μπορώ να κάτσω εδώ, ναι, οκ, κάτω από το υπόστεγο, βάζω το τραπέζι εκεί πέρα, αρχίζω να διδάσκω εκεί, ωραία, λέω, κανένα πρόβλημα. Ξαφνικά έρχεται αυτή η κυρία, η ηλικιωμένη κυρία του σπιτιού, α πούμε, η σπίτι νοικοκυρά, και αρχίζει να πλένει σεντόνια, πετσέτες, δεν ξέρω γιατί κάτι την έπιασε, παιδιά, με τόση δύναμη να τα πλένει. Πατ! Και τότε δεν είχα ούτε μικρόφωνο απομόνωσης, ούτε τίποτα. Ήμουνα σαν πρόβατο για σφαγή, ήμουνα κανονικότατα. Και λέω όχι. Αλλά ευτυχώς το Google Meet κάνει καλή δουλειά, ας πούμε, και απομονώνει λίγο τον ήχο. Fast track μετά από όλα αυτά τα χρόνια έχουμε Starlink, backup, έχουμε μικρόφωνο, λάμπα, καλώδια, πολύ μπροστά. Δηλαδή είμαστε πολύ καλά προετοιμασμένοι για πάνε ενδεχόμενο. Power banks. Άμα κοπεί το ρεύμα ξαφνικά στη μέση του πουθενά, βγάζουμε Starlink, βάζουμε powerbank, το ένα μπαίνει στο laptop, το άλλο στη Starlink. Άμα χρειαστεί, έχουμε και δεύτερο laptop, αφού μπορώ να κάνω και από εκεί μάθημα. Οπότε για μία μέρα έχουμε αυτοδυναμία. Και μετά το βράδυ. Αυτονομία, όχι αυτονομία. Και επίσης, πλέον με αυτό που κάνουμε τώρα, που δεν θα έχει Κωνσταντίνος τόσο πολλά μαθήματα, δεν θα χρειαζόμαστε κιόλας όλα αυτά. Γιατί αυτό είναι για επαγγέλματα που απαιτούν πολύ καλό ίντερνετ. Ας πούμε, κλείσει. Εγώ δεν χρειάζομαι τόσο καλό ίντερνετ που ασχολούμαι πιο πολύ με βίντεο, με διαχείριση κτλ. Οι κλήσεις θα συνεχιστούν βέβαια σίγουρα. Απλά όχι σε τόσο μεγάλη συχνότητα. Ναι, ακριβώς. Η Δήμητρα μας ρωτάει για την Αυστραλία, αν είναι άβολο λόγω της διαφοράς ώρας. Και ναι, είναι άβολο, αρκετά άβολο θα έλεγα, Δήμητρα. Ίσως πιο άβολο και από Ταϊλάνδη και Νοτιοανατολική Ασία. Είναι το χειρότερο που μπορεί να συμβεί. Πιθανώς να είναι από τα χειρότερα, και το λέμε γιατί τώρα έχουμε ένα καθηγητή Ιταλικών που βρίσκεται στην Αυστραλία και έχουμε 11 ώρες διαφορά εδώ στην Παραγουάη. Ναι. Και είναι άστα να πάνε. Ήταν στο Βιετνάμ και στη συνέχεια μετακόμισε στην Αυστραλία, και αυτός νομάς είναι. Και αυξήθηκαν τα προβλήματα μας με τη διαφορά ώρας και τώρα αυτός θα έχει είτε πρωί και εμείς βράδυ πριν κοιμηθούμε, είτε το αντίθετο. Εμείς θα είμαστε μόλις με το που ξυπνήσουμε και αυτός πριν κοιμηθεί. Εδώ μας ρωτήσαν ποια είναι ποια ήταν στο Instagram η πιο δύσκολη χώρα να πάμε. Η πιο δύσκολη χώρα. Σουηδία. Εννοείς επειδή μας ζόρισε ψυχολογικά. Ναι, όσον αφορά. Δεν ξέρω, τι είναι δύσκολη. Στο Περού είχαμε κάτι περιπέτειες. Τώρα αυτό δεν είναι θέμα χώρας. Είναι ότι έτυχε να έχουμε περιπέτειες. Είχε γίνει μια απόπειρα πραξικοπήματος εκεί τέλος πάντων όταν ήμασταν και είχαμε κλειστεί στη Λίμα. Στο Μεξικό ίσως. Επίσης το πρώτο μας μεγάλο ταξίδι. Θέματα. Και με το νερό είχαμε κάτι θέματα. Μπορούμε να πούμε ότι είχαμε κάποια ιδιαίτερη δυσκολία. Ναι, δεν μπορώ να πω ότι είχαμε ιδιαίτερη δυσκολία. Όλα πηγαίνουν πάρα πολύ καλά. Θετική ενέργεια να υπάρχει, χαμόγελο. Ξενοδοχείο ή κάμπινγκ. Κάμπινγκ, δάγκωτο. Αλλά για δουλειά, ξενοδοχείο. Δεν γίνεται. Αναγκαστικά. Δηλαδή, αν δεν υπήρχε δουλειά στη μέση, σίγουρα κάμπινγκ. Εγώ εντωμεταξύ αρχίζω να ονειρεύομαι καμιά φορά να φαντάζομαι πώς ήταν η ζωή χωρίς τη βαλίτσα μου. Δηλαδή, κατά μία έννοια σαν άστιγη να ζω. Και η αλήθεια είναι ότι είναι ωραίο. Ναι, δηλαδή, όχι άμα έχει κρύο εννοείται, αλλά έχουμε συνομιλήσει με ανθρώπους που ζουν στον δρόμο, στη Βραζιλία. Και έχω ζηλέψει, παιδιά. Δηλαδή, λέω πώς γίνεται ο άνθρωπος αυτός να μου μιλάει και εγώ να νιώθω ότι αυτός ζει στην πλήρη ελευθερία. Και εγώ είμαι φυλακισμένη των ίδιων μου των αντικειμένων και των πραγμάτων. Που το λέω που έχω λίγα πράγματα. Γενικά έχουμε μια βαλίτσα ουσιαστικά ο καθένας, δεν έχουμε και τόσο πολλά πράγματα. Αλλά ναι, ουσιαστικά νομίζω σε κάποια φάση θέλω να εξερευνήσω και
Ας πούμε, να μην έχουμε σπίτι, έτσι, να έχουμε μόνο ένα σακίδιο και να ταξιδεύουμε έτσι. Εδώ λάβαμε ένα σχόλιο στο YouTube, αυτό είναι το YouTube, έτσι, που λέει ο φίλος ότι δεν είμαστε εντάξει, απαντάμε μόνο στα σχόλια που μας βολεύουν. Γιατί χάσαμε κάποιο σχόλιο. Απαντάμε σε 4 πλατφόρμες ταυτόχρονα και αν δεν έχουμε προλάβει να απαντήσουμε, είναι όχι επειδή δεν μας συμφέρει, αλλά επειδή δεν το έχουμε δει ακόμα. Αλλά ναι, ουσιαστικά όντως δεν θα απαντήσουμε στα σχόλια που δεν μας συμφέρουν. Αυτό είναι αλήθεια. Να πούμε την αλήθεια. Ναι, απλώς δεν είναι. Γενικά είναι καλό να κάνουμε ό,τι μας συμφέρει. Ναι, ο Νίκος εδώ μας ρωτάει αν έχουμε πάει στην Ισλανδία. Όχι, δεν έχουμε πάει ακόμη. Ναι. Αλλά εκεί έχει σκι, υποθέτω. Σκι, Ισλανδία. Δεν ξέρω. Δεν το ξέρω. Κρύο έχει πάντως. Ναι, σίγουρα. Κάποιος ρωτάει που είμαστε εδώ πέρα, που βρισκόμαστε. Βρισκόμαστε στην Ασουνσιόν. Λοιπόν, η Νίκη είσαι ντούκι. Τον έχεις τον Κωνσταντίνο σε 1 vs 1. Που λέει Duke στα αγγλικά. Ναι, στα αγγλικά ντούκι. Άμα τον έχω, πρέπει να το ανακαλύψουμε αυτό. Ουσιαστικά ποτέ δεν ολοκληρώνονται οι καυγάδες, γιατί δεν έχουμε διαιτητή. Ναι, θα το δούμε αυτό στο μέλλον. Η Χρύσα μας γράφει στα πορτογαλικά. Μπορείς να καταλάβεις ποιος είναι τώρα εδώ πέρα. Λέει Χρύσα στα πορτογαλικά. Ναι, η Χρύσα! Aqui era virou vegana, ela ama frutas e saladas. Abraço de cavalo na Grécia. Abraço, Χρύσα. Abraço para os dois. Os quatro. Ναι. Έγινε vegan η Ακύρα, ο σκύλος. Δεν νομίζω ότι το εννοείς έτσι. Μάλλον το εννοεί για να το είπε, ναι. Μην είπε ότι τρώει και σαλάτες, δεν νομίζω ότι τρώει μόνο σαλάτες. Ο Κώστας μας ρώτησε πώς μας λένε. Εγώ λέγομαι Κωνσταντίνος, Κώστας είναι ο ονόματος και η Νίκη λέγεται Νίκη. Και είμαστε οι Χαχανόμαντς. Χαχά. Επειδή είναι αστεία ζωή. Ο φίλος επίσης που μας είχε ρωτήσει προηγουμένως, που μας είχε πει ότι δεν απαντάμε, τώρα διάβασα το σχόλιο του. Εάν κάποιος θέλει να φύγει από την Ελλάδα, δεν θέλει να ταξιδεύει συνέχεια, απλά θέλει να πάει σε μια ήσυχη χώρα με επαγγελματικές προοπτικές, ποια πόλη, χώρα προτείνεται? Κοίταξε, φίλιο, το θέμα εξαρτάται από τις προτιμήσεις σου. Για παράδειγμα, στην Ασία, χαμηλό κόστος ζωής, ηρεμία, χαμηλή εγκληματικότητα, υπάρχουν αρκετές επιλογές. Αν έχεις κάποιο εισόδημα, έχεις κάποιο τέλος πάντων να αποδείξεις ότι μπορείς να πας, γιατί είναι και αυτό το κομμάτι, έτσι. Θα πρέπει να βγάλεις βίζα για να στεδευτούν, να μείνεις μόνιμα. Εκτός αν μπαίνεις με τουριστική βίζα και βγαίνεις μετά συνέχεια. Και αυτό γίνεται. Αλλά αν έχεις κάποιο εισόδημα, ας πούμε, είσαι συνταξιούχος, έχεις κάποιο ενίκιο κάπου κλπ. Και βγάζεις, η Ασία ίσως είναι μια καλή επιλογή για πολλούς ανθρώπους. Έχει πολλές επιλογές βέβαια εκεί πέρα. Αλλά λέει για professional prospects, δηλαδή. Το μεταφέρει, δηλαδή. Τώρα δεν έχει μεταφραστεί, αλλά. Θέλει να έχει ουσιαστικά. Συγγνώμη, τώρα το διάβασα ολόκληρο. Ναι. Άρα για επαγγελματικές προοπτικές για να δουλέψεις. Βόρεια Ευρώπη κυρίως. Αυτό είναι πρόβλημα. Φίλιο, υπάρχει πρόβλημα όσον αφορά την εργασία. Γιατί, για παράδειγμα, ας πούμε ότι μιλάμε για τη Λατινική Αμερική. Να έρθεις εδώ πέρα σε οποιαδήποτε χώρα, ας πούμε, πες ότι θες να πας στο Εκουαδόρ, που είχαμε κάνει μια συνεδρία με κάποιους ανθρώπους που θέλουν να πάνε Εκουαδόρ και τους εξηγήσαμε. Για να πας στο Εκουαδόρ να εργαστείς, δεν μπορείς απλώς να πεις καλημέρα, γεια σας, ήρθα, θέλω να εργαστώ. Δεν σου δίνουν βίζα, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Πρέπει να βρεις κάποιον να σε σπονσοράρει. Είναι πολύπλοκο αυτό το κομμάτι. Το ίδιο ισχύει στη Βραζιλία, το ίδιο ισχύει στις περισσότερες χώρες της Λατινικής Αμερικής. Στην Ασία δεν ξέρω πώς λειτουργεί το πλαίσιο. Δηλαδή, για εμάς που είμαστε Ευρωπαίοι πολίτες από την Ελλάδα. Γερμανία. Ευρώπη, δαγκωτό, Ευρώπη, γιατί πας με την ταυτότητά σου, γεια σας, καλημέρα, βγάζεις αφημί τα πάντα χωρίς πρόβλημα και δουλεύεις εκεί. Και έχεις επαγγελματικές προοπτικές. Ναι, όπως είπε η Νίκη. Ολλανδία, για παράδειγμα, είναι μια καλή λύση. Ολλανδία που πήγαμε και οι δύο σε κάποια φάση. Κάποιος ρώτησε που είναι η κιθάρα, είναι εδώ πίσω, κάπου εδώ πίσω, την έχουμε. Ακόμα εδώ είναι η κιθάρα. Ναι. Οπότε, ναι, Λατινική Αμερική, αν θέλεις όμως κάπου να εγκατασταθείς, γίνεται στην Παραγουάη. Υπάρχει διαδικασία. Βοηθάμε και ανθρώπους με τη διαδικασία αυτή να γίνει κάτι του Παραγουάη. Κάποιος είναι πολύ απλή, μέσα σε 6 μήνες έχει ολοκληρωθεί και με μία επίσκεψη και όλες έρχεσαι εδώ, τα καταθέτεις όλα τα έγγραφα κλπ. Και το κάνεις και μετά μπορείς να εργάζεσαι από εδώ. Τώρα να σου πω όμως ότι έχει πολύ καλές προοπτικές επαγγελματικές μέσα στην Παραγουάη με βασικό μισθό 500 ευρώ. Όχι. Δεν θα σου το πω, εκτός αν είσαι νήσιο επάγγελμα που έχεις κάποια δυνατότητα ή ασχοληθείς με αυτό το κομμάτι, γιατί έρχονται πολλοί ξένοι. Αν ασχοληθείς με το κομμάτι αυτό, φορολογικά, λογιστικά κλπ. Να βοηθήσεις τους ξένους που έρχονται εδώ πέρα, η Airbnb, επένδυση σε διαμερίσματα κλπ. Ναι, έχει πολύ ψωμί η Παραγουάη σίγουρα και είναι σχετικά απλή επιλογή όσον αφορά την μετανάστευση. Ναι. Ο Γιώργος Ιωαννίδης λέει ότι δεν του αρέσουν καθόλου οι χώρες της Λατινικής Αμερικής. Γιατί, Γιώργο, τι έπαθες εδώ πέρα και δεν σου αρέσουν οι χώρες της Λατινικής Αμερικής? Τι δεν σου αρέσει ακριβώς? Είναι η κουλτούρα, είναι ο καιρός? Χαμηλές τιμές. Καλύτερο αμάξι για μετακίνηση στη Βραζιλία, έχουμε ερώτηση εδώ στο TikTok. Το λεωφορείο. Ναι. Εμείς δεν παίρνουμε αμάξι γενικά στη Βραζιλία γιατί είναι τεράστιες οι αποστάσεις. Παίρνουμε ένα λεωφορείο, κοιμόμαστε στο λεωφορείο κλπ. Δεν θέλουμε να βλέπουμε τώρα να νοικιάσουμε από κάπου, να πρέπει να το γυρίσουμε κάπου αλλού. Είναι και τόσες οι πολιτείες. Και κιόλας είναι πολύ πιο εύκολο. Δηλαδή, εμείς δουλεύουμε κατά τη διάρκεια του ταξιδιού. Αυτό. Δηλαδή, 17 ώρα λεωφορεία έχουμε πάρει
και παραπάνω. Δηλαδή, Ναι. φαντάζεσαι αυτές τις ώρες να πρέπει να δουλέψεις. Να οδηγήσεις, που είναι δουλειά ουσιαστικά και αυτό. Άρα, χάνεις την άλλη σου δουλειά. Ακριβώς έτσι είναι, ναι. Λοιπόν, Δεν φοβάσαι να ταξιδεύετε εκεί? δεν φοβόμαστε να ταξιδέψουμε εδώ. Το κάνουμε εδώ και πολύ καιρό και δεν έχουμε κάποιο θέμα γενικά. Ναι. Από Κολομβία μόνο Σιταράς. Αριανάρα. Ναι, έτσι γιατί ο είναι, Πετράν τι Γιώργος, έχει. Και ο Πετράν και ο Σάντα Γιώργος Παουκάρα Σιταράς και οι δύο στην Κολομβία, φίλοι από Θεσσαλονίκη. Και αξίζει πάρα πολύ να πάτε και στο Σαλόνικα, Μπογοτά, στο Γιώργο, τον φίλο μας, στην Μπογοτά και επίσης στη Σάντα Μάρτα, στον Πέτρο. Έτσι, ακριβώς. Είναι πάρα πολύ ωραία μέρη και η Σάντα Μάρτα και η Μπογοτά, εντάξει, δεν μας αρέσει τόσο πολύ. Μπογοτά, οι μεγάλες πόλεις δεν. Αλλά είναι και αυτό το υψόμετρο, ρε παιδιά, στην Μπογοτά. Δηλαδή έχει πάνω ένα βροχαλάκι, δηλαδή πάνω από το κεφάλι σου είναι γι' αυτό. Ναι. Εντάξει, δεν είναι ότι δεν μου αρέσει η Μπογοτά. Είναι η πόλη του αιώνιου φθινοπόρου η Μπογοτά, ενώ το Μεντεγίν, ας πούμε, η πόλη του αιώνιου της αιώνιας άνοιξης, ενώ Σάντα Μάρτα η πόλη του αιώνιου καλοκαιριού. Μας ρωτάνε στο TikTok εδώ, Θαλάκη, μας ρωτάει αν προτιμάμε Νοτιοανατολική Ασία ή Λατινική Αμερική. Δεν μπορούμε να έχουμε άποψη. Δεν ξέρουμε. Γιατί δεν έχουμε πάει Νοτιοανατολική Ασία. Ναι, Los Angeles κάποιος είπε εδώ πέρα. Δεν έχουμε πάει βέβαια. Θέλουμε. Γενικά αποστρατεύονται, λέει η Παυλίνα, για τους καθηγητές. Εμείς φορολογούμαστε σε συγκεκριμένη χώρα, δηλαδή ο Captain Razer, ναι, στην Παραγουάη, εδώ που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Είμαστε φορολογικοί κάτοικοι Παραγουάης. Κάτι που κάνουν πάρα πολλοί άνθρωποι. Είναι 0% βέβαια ο φόρος, αλλά φορολογείς. Είσαι φορολογικός κάτοικος. Είναι 0% για εισοδήματα του εξωτερικού. Βέβαια, για να μπορέσεις να ξεδηλωθείς από τη χώρα που βρισκόσουν προηγουμένως, είναι καλό να πληρώσεις κάποιους φόρους εδώ πέρα. Υπάρχει μια διαδικασία. Συνήθως αυτό που κάνεις είναι ότι δηλώνεις ένα βασικό μισθό, ας πούμε, εδώ πέρα. Πληρώνεις ένα 30 το μήνα φόρους, κάτι τέτοιο. Μέχρι να βγει το πιστοποιητικό φορολογικής ενημερότητας και μετά με αυτό μπορείς φορολογικής ετικίας και μετά με αυτό μπορείς να ξεδηλωθείς από τη χώρα που είσαι τώρα φορολογικός κάτοικος. Δηλαδή πληρώνεις λίγο κάτι ψηλά. Τώρα, άμα θες το κρατάς και μόνιμο για να τα έχεις καλά και με την παραγωγική κυβέρνηση, συνεχίζεις να πληρώνεις ένα 300-350 το χρόνο συνολικά όλους τους φόρους. Και εντάξει, και άνετα με την Παραγουάη δεν θα έχεις θέμα, ας πούμε. Γιατί και αυτή τώρα σου λέει τι είναι αυτός που πληρώνει 0% φόρο εδώ, φέρνει όλα τα λεφτά του. Τι έχω. Μετά μπορεί κάποια στιγμή να υπάρξει κάποιο θέμα με το αφημί και γι' αυτό πολλοί λένε καλό είναι να τα έχεις καλά και την κυβέρνηση να την πληρώνεις ένα μικρό ποσό. Μέχρι ένα σημείο. Λοιπόν, εδώ λένε που διαβάζουμε όλα αυτά τα σχόλια. Α, ναι, το ρωτούσα κάποιος χθες, παιδιά. Είμαστε σε 4 πλατφόρμες live. Έχουμε 4 κινητά εδώ πέρα για να σας πείσουμε. Okay, να τα. Όλα αυτά εδώ πέρα. Από εδώ τα διαβάζουμε. Εντάξει, τα βλέπετε. Εδώ είναι τα σχόλια. Λοιπόν, άμα έχετε πορεία και υπόλοιπη, πείτε μας να σας δείξουμε. Θα σας δείξουμε τα άλλα κινητά. Άντε τώρα το κάναμε που το κάναμε. Να και τα άλλα. Να. Βλέπετε. Εδώ είμαστε, παιδιά. Λοιπόν, ωραία. Δείξτε όλους τώρα, μη ζηλεύουνε. Ωραία, όλες οι πλατφόρμες. Έχουμε στήσει εδώ πέρα ολόκληρο. Εν τω μεταξύ πήρα 2 κινητά ταυτόχρονα. Άρα τέλος πάντων. Τώρα τα άλλα θα τα μεταξύ τους ή όχι. Τώρα ποιος ξέρει. Λοιπόν, ωραία. Εν τω μεταξύ αυτό είναι το Facebook. Έχει μπαγκάρει σίγουρα το Facebook. Γιατί έχει μόνο 4 άτομα, παιδιά. Δεν ξέρω. Ναι, είναι η χειρότερη μας πλατφόρμα. Ναι, πραγματικά. Από την καλύτερη έγινε χειρότερη. Κάτι έχει πάει στο Facebook. Εδώ έχουμε και άλλη μια ερώτηση. Πού την είδα. Γνώμη για Ουρουγουάη. Γνώμη για Ουρουγουάη, οκ. Πήγαμε στην Ουρουγουάη, μείναμε 2 μήνες. Δεν μας άρεσε τόσο πολύ. Τη γυρίσαμε αρκετά κιόλας, μπορούμε να πούμε. Δεν μας άρεσε πάρα πολύ επειδή ήταν ακριβά. Ουσιαστικά φαντάζομαι μια σαλάτα σε ένα εστιατόριο μπορεί να έκανε 20 ευρώ, 25 ευρώ. Ήταν κλασική τιμή. Στο κέντρο του Μοντεβιδέο τα σπίτια μας κόστιζαν γύρω στα 60 ευρώ και ήταν τα πιο οικονομικά που μπορούσαμε να βρούμε. Σαν μέρος είναι ωραία, είναι έτσι, έχει θάλασσα, έχει ωραία πάρκα το Μοντεβιδέο. Πήγαμε στο Κάπο Πολώνιο, πήγαμε, πώς λέγεται το άλλο. Δίπλα Παλώμα, Punta del Diablo, ναι, και είναι ωραία μέρη, αλλά εμείς το πετύχαμε με λίγο κρύο επίσης και... Ήταν Νοέμβριος, ακόμα δεν είχε μπει το καλοκαίρι, Δεκέμβριο μπαίνει το καλοκαίρι και... Δεν μας κέρδισε πάρα πολύ και επίσης να πούμε ότι αυτό που λένε για τους φιλέλληνες είναι λίγο ψέματα. Είναι μπούφα, παιδιά. Δηλαδή λένε, έχουμε διαβάσει κάτι άρθρα που λένε είναι όλοι φιλέλληνες εκεί. Το σχολείο Ελλάδα λέει... Όμως όντως υπάρχει σχολείο που μαθαίνουν. Υπάρχει και σχολείο Βραζιλίου και σχολείο Περού και σχολείο Υπάρχει μόνο το ίδρυμα Τσάκου. Το ίδρυμα Τσάκου εκεί όντως είναι πραγματικά. Όντως, έχει 200 άτομα που ασχολούνται με την ελληνική κουλτούρα ετησίως. Αλλά αυτό το παραμυθάκι που έχουν βγάλει στην Ελλάδα η Καραμέλα. Χιλιάδες Ουρουγουανοί όλοι είναι φιλέλληνες. Δεν ισχύει αυτό το πράγμα και επίσης κάποιοι δεν τη γνωρίζουν καν την Ελλάδα. Λέμε είμαστε ελληνικοί δηλαδή. Λένε τι μιλάτε, ισπανικά μιλάτε στην Ελλάδα. Για να καταλάβετε. Ναι. Οπότε η Ουρουγουάη, να πούμε επίσης όσον αφορά το φορολογικό κομμάτι, ότι είναι το ακριβώς αντίθετο από την Παραγουάη. Πολύ υψηλή φόρη, πολύ ακριβή χώρα, ευρωπαϊκό επίπεδο. Ναι. Οι φόροι. Ναι.
Κάτι δεν διαβάσαμε στις άλλες. Υπάρχει μια διαδικασία που σου επιτρέπει για 7 χρόνια να μην φορολογηθείς εφόσον φέρεις το κεφάλαιο σου και κάνεις μια ολόκληρη διαδικασία, αλλά μετά από αυτό κανονικά τα φορολογικά. Γενικά η Παραγουανία, η Ουρουγουανία, αυτό που πληρώνουν είναι μέχρι 40% φόρο. Δηλαδή είναι ελληνικό στυλ. Είναι ακριβή χώρα και εμάς δεν μας αρέσει αυτό, ακριβές χώρες. Γιατί άμα υπάρχει μια φθηνότερη χώρα που έχει καλύτερο καιρό, την προτιμάμε. Ναι. Κάποιος μας ρωτάει τι διαφορά ηλικίας έχουμε μεταξύ μας. Ο Sky 7. 5 χρόνια μικρότερος είναι ο Κωνσταντίνος. Ναι, είμαι 5 χρόνια γυρεότερος από την Νίκη. Αλλά όχι στην ψυχή. Στην ψυχή μου σίγουρα όχι. Νίκη, αν είσαι Ολυμπιακός ρωτάνε εδώ πέρα. Ολυμπιακός αγώνας, όχι. Όχι, δεν είμαι Ολυμπιακός, δεν υποστηρίζω καμία ομάδα εκτός από ΠΑΟΚ και Άρη όταν είμαι με τους φίλους μου, τους ΠΑΟΚτσίδες και τους Αριανούς. Γενικότερα προσαρμόζομαι. Ολυμπιακός είμαι, άμα είσαι Ολυμπιακός γίνομαι κι εγώ για λίγο, δεν έχω πρόβλημα. Η Φανή στο YouTube ρωτάει αν ένας καθηγητής στο εξωτερικό, για παράδειγμα φυσικής, διδάσκει όλα τα αντικείμενα των θετικών επιστημών ή απλώς το δικό του, της ειδικότητάς του. Αυτό είναι ένα θέμα λίγο ενοχλητικό για τους καθηγητές φυσικής και επιστημών στην Αγγλία, γιατί γενικά αυτό που απαιτούν να κάνεις, τουλάχιστον στο γυμνάσιο, πώς να το πω, γιατί αυτοί έχουν GCSEs 5 χρόνια και μετά A-levels 2 χρόνια. Είναι 7 χρόνια η δευτεροβάθμια τους και έχουν, ας πούμε, πεντατάξιο γυμνάσιο και διτάξιο λύκειο. Στο γυμνάσιο πρέπει να διδάξεις φυσική, χημεία, βιολογία και δεν έχεις επιλογή. Παρόλο που εσύ μπορεί να έχεις σπουδάσει χημεία, όχι, θα διδάξεις και φυσική και βιολογία και χημεία ταυτόχρονα. Μετά σε A-levels, στο επόμενο κομμάτι, το λύκειο δηλαδή, συχνά σου ζητάνε να διδάξεις μόνο το αντικείμενό σου, που είναι πιο εξειδικευμένο και μπορείς να προετοιμάσεις τους μαθητές κανονικά, αλλά καμιά φορά τυχαίνει να σου ζητήσουν να διδάξεις και κάτι άλλο. Αυτό είναι μόνο φυσική, χημεία, βιολογία που συμβαίνει. Γενικά στα άλλα αντικείμενα δεν συμβαίνει, δηλαδή στα μαθηματικά δεν μας λένε δίδαξε και κάτι άλλο. Όχι, είναι μόνο μαθηματικά. Αυτή είναι η ιδιαιτερότητα λοιπόν των sciences, GCSE Science και A-Level Physics, η Ελένη ρωτάει Biology. γνώμη για Γκουαρουζά, Βραζιλία, να έχετε πάει. Πολύ ωραία τα βίντεο σας, σας εύχομαι να είστε πάντα καλά. Είναι πολύ ωραία, λένε στον Γκουαρουζά, αν το γράφω σωστά. Δεν το ξέρουμε το Γκουαρουζά. Σε ποια πολιτεία είναι. Λογικά δεν έχουμε πάει καν, αλλά έχει τόσα πολλά όμορφα στη μέρη στη Βραζιλία. Αλήθεια λένε, λογικά. Ναι. Μόνη σου νιώθεις το ίδιο, boy, για την ασφάλεια, λογικά. Παιδιά, εγώ είμαι λίγο στην ειδική περίπτωση. Ποτέ δεν ένιωσα φόβο στη ζωή μου. Γενικά στον δρόμο νιώθω εγώ θήτης και όχι το θύμα. Δηλαδή, μπορεί να βλέπω κάποιον να περπατάει και να σκέφτομαι. Μπορώ να επιτεθώ σε αυτόν τον άνθρωπο, α πούμε. Δεν θα το έκανα, βέβαια. Εντάξει, ξέρετε, το κεφάλι κάνει πολλές σκέψεις. Πολλά σενάρια. Δεν το έχω κάνει αυτό το πράγμα, αλλά δεν νιώθω ποτέ φόβο. Άρα, ναι. Ωραία, κοίταξε, εδώ πέρα κάποιος ρώτησε προηγουμένως, όχι ρώτησε, μας είπε ότι μας πέτυχε, χαίρεται πολύ που μας πέτυχε και μας στέλνει καλησπέρες από Νάξο, Tupper Fun. Καλησπέρα και στην Νάξο, παιδιά, ελπίζουμε να είστε καλά. Κατεβαίνουμε λοιπόν πιο κάτω γιατί δουλεύεις στο θυμάρι. Φαντάζομαι είναι κάποιο υπονοούμενο, αλλά. Στο πιθάρι, μήπως είναι. Σε κάθε περίπτωση, στο πιθάρι, στη Λέσβο. Όχι, είτε είναι θυμάρι, είτε είναι κάποιο άλλο θυμάρι. Όχι. Όχι, δεν δουλεύω στο πιθάρι ή στο θυμάρι. Το αγαπημένο μου ζευγάρι, ευχαριστούμε πολύ, Μπράγκια. Ποια ήταν η πιο δύσκολη στιγμή που είχαμε στα ταξίδια μας? Λογικά ήταν αυτό με το όπλο στην Κολομβία. Στην Κολομβία, μια φορά που κάποιος ήρθε να κλέψει ένα ζευγάρι, τέλος πάντων να τους πάρει την τσάντα έτσι, και τρώγαμε ένα μπέργκερ παραδίπλα. Ήμασταν σε λίγο κακόφημη περίπτωση. Την πιάνει από το κεφάλι, από τα μαλλιά και της βάζει στο κεφάλι το όπλο και της λέει: δώσε μου τσάντα σου. Γιατί μεταξύ έχουμε την υποψία ότι μπορεί να ήταν για μας αυτό. Γιατί συνομιλούσαμε προηγουμένως με κάτι πιτσιρίκια έξω από το μαγαζί, λέμε είμαστε Έλληνες κτλ. Μπαίνουμε να φάμε. Λογικά αυτοί είπαν σε έναν ξάδερφο δύο Έλληνες κτλ. Όχι με κακή πρόθεση κτλ. Ο άλλος είχε το νου του, μπαίνει μέσα, λέει τι Έλληνες δύο τουρίστες έρχονται εδώ. Ναι. Που ήταν πολύ κακόφημη περιοχή και εμείς είχαμε προειδοποιηθεί κιόλας να μην κυκλοφορούμε μόνοι μας. Αλλά κυκλοφορούσαμε και μάλιστα μαζί μας είχαμε drone, λεφτά από το ATM, 2 κινητά πάνω μας, όλα πάνω μας. Και τέλος πάντων τι είχε γίνει, κατά τύχη ουσιαστικά έγινε αυτό. Εγώ είχα καθίσει, ήταν κάπως περίεργη η διαρρύθμιση. Ήμουν πίσω από ένα τυχάκι. Εγώ δεν φαινόμουν από έξω δηλαδή. Και αυτός είδε εμένα να κάθομαι εδώ. Ήταν άλλο ένα ζευγάρι. Λογικά νόμιζε ότι το ζευγάρι με τους Κολομβιανούς ήμασταν εμείς. Και άρα λέει αυτό πιστεύουμε ότι έγινε. Εξαιτίας μας τους κλέψανε. Ίσως. Ναι, ίσως. Δεν ξέρουμε, ποτέ δεν θα μάθουμε. Αλλά μετά από λίγο, εντάξει, ο τύπος ήρθε και έκανε και έτσι με το όπλο σε όλους. Εγώ δεν το είδα δηλαδή το όλο. Πέσε κάτω. Τι γίνεται. Πέσαμε όλοι κάτω, αυτός άρπαξε τσάντα, έφυγε και μετά με μηχανάκι και μετά από λίγο εμφανίστηκαν 2 μηχανάκια με αστυνομικούς, 2 πάνω. Λες και δεν μπορούν να σε υπερβολήσουν σε κάτω. Ναι, αλλά αυτός άμα δει κανέναν τι θες ρε, μπορεί να σου σκάσει. Μπορεί να είναι και τρελαμένος, να έχει πάρει και τίποτα εκείνη την ώρα ο άλλος που ξέρεις ρε παιδί μου. Οπότε ναι, αυτό ήταν το πιο έτσι βάρη περιστατικό που μας έχει τύχει.
Σιβηρία μας ρώτησε κάποιος εδώ στο Instagram αν θέλουμε να πάμε. Στο Instagram, ναι, μας ρώτησε. Κάποια στιγμή θέλουμε να πάμε. Εγώ παντού θέλω να πάω, να πω την αλήθεια. Ερώτηση, τα πάμε καλά με έντομα και ζωήφια. Ναι. Σχετικά Παλιότερα καλά, εγώ δεν το έχουμε σκότωνα, θέμα. να πω την αλήθεια. Αλλά και κάπου πριν από το 2020 είδα μια σαρανταποδαρούσα και λέω γιατί να τη σκοτώσω. Και δεν άρχισε να μην βγάζει πλέον νόημα να σκοτώνω κατσαρίδες και να σκοτώνω γενικότερα το οτιδήποτε. Εντάξει, μετά έγινα και vegan βέβαια. Και τώρα δεν θέλω να σκοτώνω τα κουνούπια, δεν έχω βρει τέτοια λύση ακόμα και τα σκοτώνω όταν με τσιμπάνε. Αλλά γενικότερα όχι, δεν σκοτώνουμε έντομα. Έχουμε δει και τεράστιες κατσαρίδες. Εκεί ήμασταν και με τους κόγκι στην Κολομβία. Κάθε και λίγο ακούγονταν ήταν πεταγόμενο έντομο. Κάποιος μέσα στο δάσος φώναζε. Και εμείς μπορεί να ακούγονταν το τουαλέτο, μέσα στο βράδυ. Παιδιά, ξέρετε τι γίνεται, ήταν ένα σπίτι μέσα στο δάσος, χωρίς τοίχους γύρω-γύρω, έτσι, σε παραδοσιακό στυλ των γηγενών εκεί πέρα από παλιά, των Ταϊρών κλπ. Το θέμα είναι ότι επειδή είναι ανοιχτό και ανάβεις φώτα και είναι μες στο δάσος, έρχονται τα έντομα και περνάνε από μέσα από το σπίτι σου, έτσι. Το πιο αστείο όμως ήταν στην Κολομβία, στο κήπο της Εδέμας. Αυτό το σπίτι λέω. Για τον κόκκι λες τώρα. Αυτό. Μπέρδευες δύο ιστορίες. Όχι, εγώ λέω για το προηγούμενο, την πρώτη φορά που πήγαμε στην Αυτό Κολομβία. έλεγα. Η κόκκι πήγαμε φέτος. Όπως και να έχει, έβρεχε μια φορά, δηλαδή έβρεχε και γενικά δεν είχαμε πρόβλημα μετά, παρόλο που το σπίτι ήταν ανοιχτό. Και εκεί ήμασταν έτοιμοι να φάμε και κόβεται το ρεύμα. Τι έγινε, αρχίζει να βρέχει ή κόβεται το ρεύμα. Ένα από τα δύο. Και γέμισε. Και κόβεται το ρεύμα γιατί και εμείς είχαμε τους φακούς μας. Ναι, κόβει και το ρεύμα. Και ερχόντουσαν όλα τα έντομα πάνω στους φακούς. Ήταν σαν να υπήρχαν χιλιάδες γύρω μας. Οπότε το κόμμα μας να βάλουμε κάπου αλλού ένα φως και πηγαίναν λίγο εκεί πέρα. Αλλά ναι, το ίδιο έλεγα. Απλώς ήταν στο στυλ των γηγενών χτισμένο αυτό το σπίτι. Επειδή εγώ έλεγα και τους κόκκι που επισκεφθήκαμε φέτος που επίσης είχαμε δει μια τέτοια κατσαρίδα, ας πούμε. Και γενικά όχι, έχουμε καλή σχέση. Γενικά όχι, δεν έχουμε χοντρό θέμα, ναι, και δεν έχουμε δει ούτε φίδια. Ούτε μας ενοχλούν, ούτε δεν ενοχλούμε. Εδώ πέρα κάποιος στο TikTok λέει: ποια πόλη στη Βραζιλία είναι πιο κοντινή στη μεγάλη πολιτεία των ΗΠΑ. Σαν Πάολο. Πάνω, άμα. Όχι. Πιο κοντινή. Σε στυλ αυτό εννοείς. Πιο κοντινή σε μεγάλη πολιτεία. Σαν Πάολο, μάλλον. Μπαλνεάρο Καμποριού. Ναι, ίσως ο Νότος, αλλά. Δεν κατάλαβα ακριβώς την ερώτηση, να πω την αλήθεια, αλλά ας πούμε ότι το Σαν Πάολο μοιάζει λίγο με μεγάλη πολιτεία. Αλλά υπάρχουν και πολιτείες στην Αμερική νομίζω που είναι full στο πράσινο, έτσι. Άρα λογικά μπορούμε να. Δεν ξέρουμε να σου απαντήσουμε. La escucho como si fuera que entiendo, soy de Paraguay. Hola Lourdes, vais a por. Maestra pa, qué bueno, qué bueno. ¿Cómo anda? No, esto no es tan buena, esta palabra, sí. Δεν είναι. No, creo que no. Όχι, είναι. Για τους φίλους δεν είναι. Δεν ξέρω. Ναι. Πάντως, εδώ πέρα η Lourdes μας ακούει, λέει και σχεδόν λέει καταλαβαίνω, αλλά δεν καταλαβαίνω τίποτα. Το μαθαίνουμε και εμείς με τους ανθρώπους καμιά φορά που παλιότερα που μιλούσαν ισπανικά, λέγαμε ελληνικά είναι. Νομίζαμε ότι ακούγονται σαν ελληνικά ουσιαστικά καμιά φορά τα ισπανικά, αλλά όχι ελληνικά. Ναριτού μας ρωτάει αν έχουμε πάει Αργεντινή. Και ναι, έχουμε πάει, έχουμε περάσει κάποιες μήνες εκεί. Στο Buenos Aires έχουμε πάει Beach Visa Hessel, Mar del Plata, Καριλό. Το Buenos Aires γενικά το έχουμε κινήσει και μετά πήγαμε και Φορμόσα, Κλωρίντα. Καλή ώρα που τη βλέπουμε για από το παράθυρο τώρα ουσιαστικά. Και Παταγωνία. Καλαφάτε, Ουσουάια, Σαλτέν. Ναι, έχουμε πάει. Καλησπέρα σας παιδιά, σας χαίρομαι να είστε καλά. Τρελή Κερκυραία, ελπίζουμε να είστε καλά. Έχει πάρα πολλά σχόλια. Καλημέρα. Saludos desde Paraguay. Hola Emilio, un beso saludos desde Asunción, Paraguay. Ποια πολιτεία της Βραζιλίας είναι πιο κοντινή? Αυτή την ερώτηση, κάποιοι παιδιά, να σας πω κάτι. Αυτοί που γράφουν ένα σχόλιο και το ξαναγράφουν πολλές φορές, εμείς θα απαντήσουμε μόλις φτάσουμε στο σχόλιο. Μετά απλώς θα αγνοήσουμε όλα τα υπόλοιπα σχόλια που έχετε γράψει την ίδια ερώτηση. Δεν είναι ότι δεν σας απαντάμε επειδή δεν θέλουμε. Είναι επειδή δεν έχουμε φτάσει ακόμη στο σχόλιο. Εσύ έχεις θέμα με την κοπέλα που τρως κρέας, επειδή τους αποκαλούσε δολοφόνους όποιος τρώει κρέας. Έχεις θέμα? Όχι, δεν έχω θέμα. Φίλε, sorry κιόλας. Νεκρά ζώα τρώμε δηλαδή. Θα κρυφώ. Όχι, δεν τρώω νεκρά ζώα. Όχι. Sorry κιόλας. Όταν πληρώνεις κάποιον για να σκοτώσει κάποιον. Ναι. Μα γιατί? Ο Hitman το κάνει, δεν το κάνεις εσύ. Κάποιοι ζορίζονται. Ωραία, ας το πούμε λίγο απλά. Κάποιος πάει αυτό το ζώο, το εκτρέφει αρχικά. Τώρα θα δείτε βίντεο, θα ανεβάσουμε από μια φάρμα που θα είμαστε τώρα προσεχώς. Αυτά τα ζωάκια που θα είναι εκεί πέρα στη φάρμα είναι ώστε να σφαχθούν μετά. Έτσι. Ωραία. Κάποιος εκτρέφει τα ζώα, στη συνέχεια τα πάνε στο σφαγείο. Ο σφαγιάς τα σφάζει και μετά εμείς τα τρώμε. Τα κοτοπουλάκια με τα αρσενικά τα σκοτώνουν κατευθείαν. Με το που γεννιούνται. Πώς θέλεις να το πούμε δηλαδή αυτό το πράγμα? Δηλαδή όταν σκοτώνεις κάποιον τι είσαι. Ναι. Τέλος πάντων.
Ωραία, επόμενη. Παιδιά, εσάς σίγουρα θα σας αρέσει στις Φιλιππίνες. Έχει όλο το πακέτο γι' αυτό. Πολύ ωραία, ναι. Θέλουμε να εξερευνήσουμε τις Φιλιππίνες. Το θέμα είναι λίγο η γλώσσα, αλλά θα προσαρμοστούμε. Θα πρέπει να τη μάθουμε. Θα κάνουμε μερικά μαθηματάκια, κάτι θα καταφέρουμε από εδώ και από εκεί. Το θέμα είναι επίσης ο καιρός. Θέλουμε να πετύχουμε γενικότερα την Ασία με καλό καιρό. Γιατί ακούσαμε τώρα ότι από Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, Νοέμβριο, Δεκέμβριο έχει πολύ κακό καιρό, κακοκαιρία κτλ. Άρα θα βρούμε και την κατάλληλη περίοδο για να πάμε και τσουπ θα πάμε και από εκεί μεριά. Ναι. Εδώ πέρα ο Σπύρος μας λέει: παιδιά, σαν μοντέλο λέει, μου είπαν για Ασία, αλλά πολύ χάος, δεν ξέρω. Κοίτα, Σπύρο, το σημαντικό είναι να κάνεις κάτι που γουστάρεις, που αγαπάς και να μην φοβάσαι να ρισκάρεις να βγεις από το comfort zone σου. Γιατί δεν πας και με δεν θα γυρνάς πίσω. Στην τελική θα έχεις μια εμπειρία, θα το έχεις ζήσει, θα ξέρεις τι σου γίνεται κλπ. Τώρα το χάος, ναι, δηλαδή κάποιος που έχει μεγαλώσει στην Ελλάδα να λέει ότι κάπου είναι χάος, νομίζω. Για μένα το μεγαλύτερο χάος που έχω βιώσει είναι στην Ελλάδα. Ελλάδα, πραγματικά. Ερχόμαστε στη Λατινική Αμερική και όπως λέμε, ρε παιδιά. Πού είναι αυτό το χάος που περιμέναμε, δεν υπάρχει κανένα χάος εδώ πέρα. Εμείς είμαστε μαθημένοι σε χειρότερα. Πολλές φορές να το πούμε και αυτό είναι και πιο πολιτισμένοι άνθρωποι εδώ στο Λατινική. Πολύ συχνά είναι πολύ ευγενικοί, σέβονται, δηλαδή δεν υπάρχει πολύ αυτό το πώς έτσι. Στην Ελλάδα κατευθείαν με το που βγαίνουμε από το αεροδρόμιο, κάποιος καπνίζει με το που βγαίνουμε μέσα στη μούρη. Δέρνονται, πατάς μια καθαρσία μετά από λίγο, δηλαδή σμπρώχνονται, λένε κυρία μου, μη σμπρώχνετε! Ένα σειρά και κάτι τέτοιο. Δηλαδή αυτά τα πράγματα δεν τα έχουμε συναντήσει, είναι αλήθεια, σε άλλα μέρη. Εν τω μεταξύ, ο Γιώργος λέει εδώ στο TikTok, να είσαι καλά Γιώργο, ο τύπος μεγαλώνει ανάποδα πάντως. Είδα μια φώτο του όταν ήταν φοιτητής και μοιάζει μεγαλύτερος από τώρα. Γιώργο, να σου πω ότι ήμουν χοντρός, έπινα πολύ αλκοόλ, έτρωγα ιδίες, δεν γυμναζόμουν τόσο, ήμουν λίγο χάλια. Και σιγά σιγά έχω αρχίσει να τα ξεπετάω όλα αυτά από τη ζωή μου, να τα πετάω έξω και να τα ξεφορτώνομαι. Και φεύγει ένα βάρος και το βλέπεις. Κυριολεκτικά και μεταφορικά. Οπότε μάλλον αυτό βλέπεις. Βέβαια στο TikTok βάζει ένα φίλτρο, βλέπω. Ενώ σε όλα τα άλλα. Ναι, παιδιά, εδώ πέρα είμαστε λίγο πιο ωραίοι. Στο TikTok μας βάζει φίλτρο και δεν το κάνουμε εμείς. Μας το κάνει το TikTok. Τι μας έκανε, ότι δεν είμαστε active, να βάλει το κομματάκι του puzzle μέσα εδώ. Το TikTok θέλει να κάνεις κάτι για να δείξει ότι είσαι ενεργός ακόμα μέσα. Είμαστε άνθρωπος. Ναι, δεν είμαστε bot. Ναι. Λοιπόν, αν και μας έχουν πει AI. Αυτό είναι κομπλιμέντο. Είναι η Ουρουγουάη η καλύτερη χώρα της Νότιας Αμερικής. Αναλόγια για ποιον άνθρωπο, για μας όχι. Ναι, εδώ μας ρώτησε ο Γιώργος τι έγινε με τη δηλητηρίαση. Γιώργο, δεν είχα πάθει δηλητηρίαση, γαστρίτιδα και την έχω υπό έλεγχο αυτή τη στιγμή. Είμαστε OK. Κανένα πρόβλημα αυτή τη στιγμή. Σας έχουν δώσει υπηκότητα και στις άλλες χώρες που έχετε μείνει για μεγάλο διάστημα? Είχαμε πάρει, όχι υπηκότητα ακριβώς, είχαμε πάρει προσωρινή άδεια παραμονής στη Βραζιλία για 2 χρόνια. Είχαμε ταυτότητα Βραζιλίας για 2 χρόνια γιατί είχα συμβόλαιο εκεί πέρα στο σχολείο, στο Βρετανικό Σχολείο του Ρίο ντε Τζανέιρο. Αν ανανέωνα το συμβόλαιο μου για άλλον 1 χρόνο, θα την παίρναμε την υπηκότητα. Δηλαδή, όχι ακριβώς υπηκότητα, θα παίρναμε μόνιμη ταυτότητα, μόνιμη άδεια παραμονής, την οποία την ανανεώνεις ανά 10 χρόνια και μετά θα μπορούσαμε να βγάλουμε και διαβατήριο Βραζιλία σε βάθος χρόνου. Ωστόσο, δεν το κάναμε. Αποφασίσαμε να γίνουμε ομάδες και το αφήσαμε αυτό το πλάνο. Αλλά εφόσον το επιθυμεί κάποιος, υπάρχουν κάποια κόλπα, κάποιες μέθοδοι να το κάνεις. Αλλά όχι, δεν έχουμε πάρει κάποια άλλη υπηκότητα από κάπου αλλού. Δηλαδή, πέραν της αγγλικής που έχω εγώ και γενετής, ας πούμε, δεν έχουμε κάποια άλλη ακόμα. Ότι είμαστε τέλειοι, ευχαριστούμε Θέμη για το κομπλιμέντο. Η Άννα λέει ότι το τηλέφωνο της έσπασε και μας έχασε και εμάς μαζί, αλλά τελικά μας βρήκε. Μπράβο, Άννα. Κατά τύχη. Στο YouTube. Ναι. Όχι, στο Instagram ήταν ο Θέμης, η Άννα ήταν στο YouTube. Οκ, η Άννα είναι στο YouTube. Νίκη, είσαι παντρεμένη? Ναι, είμαι παντρεμένη με τον Κωνσταντίνο. Είμαστε παντρεμένοι εδώ και 6,5 χρόνια περίπου. Για την Αργεντινή λέει εδώ Παντάβ. Αν είναι πολύ πιο ακριβή από την Ουρουγουάη, κοίταξε, Παντάβ. Γιατί λέει αυτό με το ποτάμι όμως? Δεν είμαι σίγουρος ακριβώς. Είναι πολύ πιο... με σχέση με την Ουρουγουάη. Σε σχέση με την Ουρουγουάη, αυτή τη στιγμή παίζει να είναι το ίδιο. Θα λέγαμε ότι γενικά η Ουρουγουάη είναι πιο ακριβή, γιατί η Ουρουγουάη έχει, ας πούμε, βασικό μισθό, δεν ξέρω πόσο είναι, αλλά οι άνθρωποι γενικά βγάζουν, ας πούμε, 1.500 ευρώ. 1.800, 2.000. Δηλαδή θα έλεγα ότι η Ουρουγουάη πιθανώς στην Ουρουγουάη να βγάζουν υψηλότερο μισθό από την Ελλάδα και το βιωτικό επίπεδο να είναι υψηλότερο. Οπότε σίγουρα η Αργεντινή, βέβαια, πρόσφατα με το Μιλέι έγινε πάρα πολύ ακριβή. Οπότε δεν ξέρουμε. Δηλαδή είναι τρελό καμιά φορά. Βλέπεις ανθρώπους να βγάζουν 200 ευρώ και να πρέπει να ζήσουν εκεί, να χρειάζονται 1.000 για να ζήσουν. Και λες πώς γίνεται. Οπότε μάλλον θα έλεγα Ουρουγουάη όμως, ότι είναι πιο ακριβή. Ο Κώστας λέει ότι μας πέτυχε να τρέχουμε εκεί γύρω στο Σταγγίδι, στη Στρατού. Λεωφόρο Στρατού. Όχι, στο Σταγγίδι βασικά. Στη Στρατού, ναι. Στο Σταγγίδι, ναι, περιμένω για φαγητό, ναι. Το θυμάμαι. Γεια σου, Κώστα. Κάτι θυμάμαι. Τώρα δεν θυμάμαι αν ήμουν μόνο εγώ ή αν ήμασταν και οι δύο μαζί. Αλλά ναι, αύριο είναι τα γενέθλια του Κώστα, οπότε θέλει, λέει, να του... Να του από σήμερα, ας πούμε. Χρόνια πολλά, Κώστα, από τώρα. Να τα κατοστήσεις. Άλλη μια, η Φανή λέει μια ερώτηση.
Όλα αυτά τα μέρη. Εύκολη απάντηση νομίζω. Πώς μπορούμε να μην αγοράσουμε. Πώς μπορούμε να αντισταθούμε και να μην αγοράζουμε πράγματα. Είναι πολύ απλό. Δεν σας πάει το μυαλό βέβαια. Ό,τι και να αγοράσουμε, το κουβαλάμε μαζί μας και γίνεται κυριολεκτικά βάρος. Δεν έχουμε καμία διάθεση να αγοράσουμε τίποτα. Πραγματικά, καμιά φορά θέλουν να μας δώσουν κάποιο ενθύμιο, κάποιο δώρο και λέμε δεν το θέλουμε, σας ευχαριστούμε, αλλά δεν θα το πάρουμε γιατί θα το κουβαλάμε μαζί μας. Δεν μπορούμε να αγοράσουμε ρούχα, δεν μπορούμε να αγοράσουμε τίποτα και αυτό μας έχει απελευθερώσει κιόλας. Δεν είναι κάτι πιο πρόβλημα για εμάς. Όταν χαλάσει κάτι μπορούμε να το αντικαταστήσουμε. Κατά τα άλλα, δεν έχουμε κανένα πειρασμό και καμία διάθεση να αγοράσουμε κάτι που δεν χρειαζόμαστε και μας γίνεται κυριολεκτικά βάρος. Εδώ Lucky Charm στο TikTok μας ενημερώνει ότι στην Ελλάδα και τα τρία άλλα και μαθηματικά για κάποιο λόγο πρέπει να διδάσκουν. Δηλαδή δεν το ήξερα αυτό, ότι οι μαθηματικοί διδάσκουν και τα άλλα τρία μαθήματα. Μου έκανε εντύπωση αυτό. Νομίζω ότι κάποιος μας έδωσε 5 ευρώ στο YouTube. Wow! Σε ευχαριστούμε πολύ, ρε Κώστα, να είσαι καλά. Ευχαριστούμε. Δεν γνωρίζαμε ότι γίνεται να. Δεν το ήξερα ούτε εγώ. Πρώτη φορά στο YouTube. Εδώ το κάνουμε live, αυτό είναι το πρόβλημα. Έλατε, ναι. Αλλά τώρα σκοπεύουμε να το κάνουμε λίγο. Κάποιος απαντάει στον Γιώργο ότι είμαι ο Benjamin Button, νομίζω ήταν η ταινία. Εδώ έγραψε Benjamin Barton. Ναι, στο τέλος ποιος ξέρει, έτσι. Μακάρι να συνεχίσω να μεγαλώνω και να χάνω κιόλας. Αλλά μετά, άμα γίνεις μωρό, τι θα γίνει, θα μπορέσεις να δουλεύεις κτλ. Θα δούμε. Ich spreche nur Deutsch. Was Sprache sprechen Sie? Δεν μιλάμε Deutsch, αλλά ψιλοκατάλαβα πάνω κάτω τι είπες εδώ πέρα, ZNV, δεν μιλάμε γερμανικά. Ότι όμως μεγαλώνει ανάποδα, οκ, το ξαναδιάβασα. Εδώ λέει upload the comments because you're seeing them late. Δηλαδή... Ναι, είναι η μετάφραση αυτή, πρέπει να πατήσεις εδώ πέρα. Ανεβάστε τα σχόλια γιατί τα βλέπετε καθυστερημένα. Ποια σχόλια? Νομίζω... Είναι από τα άλλα κινητά τα σχόλια. Παιδιά, σε όλα τα κινητά κάνουμε λίγο κάτω, λίγο κάτω. Σκρολάρουμε, γράφουν άλλοι σχόλια. Προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε έτσι. Δηλαδή, έχουμε αρκετά άτομα εδώ πέρα. Είναι 200 κάτι άτομα. Το έγκλημα στην Παραγουάη, πώς είναι, λέει, υπάρχουν όπλα? Ναι, σίγουρα υπάρχουν όπλα εδώ πέρα. Υπάρχουν, αλλά δεν έχει τέτοια φήμη. Εμάς μας φαίνεται ασφαλής χώρα, νιώθουμε μεγάλη ασφάλεια, περπατάμε το βράδυ. Τα όπλα αν είναι νόμιμα, δεν νομίζω ότι είναι νόμιμα. Όχι, τα όπλα δεν το έχουμε ψάξει. Πάντως εμείς πηγαίνουμε στο μαγαζί και παίζουν μαχαιράκια κτλ. Πολύ αστείο. Πουλάνε μαχαίρια, taser. Ναι, λες ρε παιδί μου, ιδίως στη Ciudad del Este πραγματικά είναι Wild West εκεί πέρα. Έτσι, άγρια δύση. Πας και ο άλλος στον δρόμο κάνει και λέω τι είναι αυτό. Ναι, δεν θέλεις να στο πουλήσω. Και σου πουλάει taser στον δρόμο, έτσι. Δηλαδή. Να το δοκιμάσω λίγο. Και να το κάνεις μαχαίρια, μεγάλα μαχαίρια παντού. Τι ώρα λέει, εδώ είναι 2:30 το μεσημέρι. Εδώ είναι 2:30 το μεσημέρι αυτή. Καρδίτσα, πότε θα πάμε, δεν γνωρίζουμε ακόμα. Λέει ότι υπάρχουν πολλοί Φιλιππινέζοι στην Παραγουάη και πολλοί οδοί που έχουν ελληνικά ονόματα. Πολλές οδοί με ελληνικά ονόματα δεν έχουμε πετύχει πολλές οδούς. Μάλλον για την Ουρουγουάη μιλάς. Γιατί στην Ουρουγουάη έχει βγει αυτή η φήμη ότι είναι γεμάτη με οδούς με ελληνικά ονόματα. Έχει κανένα δυο, αλλά υπερβολικά πράγματα. Γιατί η Ουρουγουάη προσπαθεί. Αυτό βγήκε λίγο ράδιο Αρβίλα. Η Ουρουγουάη έχει μια τάση. Προσπαθεί να έχει καλές σχέσεις με όλους. Έχει ένα σχολείο που λέγεται Βραζιλία, έχει ένα σχολείο που λέγεται Περού, έχει ένα σχολείο που λέγεται Ελλάδα, έχει πολλά. Έχει ένα δρόμο που λέγεται, ξέρω εγώ, Ισπανία, έχει άλλο δρόμο που λέγεται Ελλάδα. Κάποιος πήρε αυτό και λέει: Α, θα κρατήσω μόνο της Ελλάδας, δεν θα πω τίποτα. Τσιμωδία για τα υπόλοιπα. Και άρχισε να λέει: Παντού δρόμοι με ελληνικά ονόματα στην Ουρουγουάη. Αγάλματα ελληνικά. Όλοι μιλάνε ελληνικά. Και πήγαμε και λέμε: Ωραία, επιτέλους θα μας στρώσουν το κόκκινο χαλί. Αρχίζουμε να γυρνάμε όλη την Ουρουγουάη και λένε: Από πού είστε, Ελλάδα? Ελλάδα. Τι μιλάτε Ισπανικά, μιλάτε στην Ελλάδα εσείς? Δεν μας ξέρουν. Δεν ξέρουν, δεν έχουν ιδέα παιδιά στην Ουρουγουάη για την Ελλάδα. Αυτό ήταν πραγματικά μια καραμέλα. Ένας έκανε ένα άρθρο που έγραψε αυτό και μετά κάποιος το έκανε share. Είχε και ένα γκράφιτι με την μπουμπουλίνα που το βάλανε εκεί στο λιμάνι. Αυτό είναι όλο. Αλλά πραγματικά το φουσκώσαν πάρα πολύ. Πήραν το τόσο κάνανε πραγματικά, ναι. Εδώ η Νένα ρωτάει αν μπορείς να είσαι δικηγόρος γραμμένος στο DSA, στο DSA, δεν ξέρω τι είναι αυτό, αλλά να είσαι φορολογικός κάτοικος Παραγουάης. Κοίτα. Εδώ το DSA δεν το ξέρουμε. Αλλά αρχίζει μια λεπτομέρεια εδώ. Μπορείς να γίνεις φορολογικός κάτοικος Παραγουάης και να πληρώνεις φόρους εδώ κλπ. Αλλά αν είσαι κάπου αλλού και ζεις για πάνω από 183 μέρες εκεί και δουλεύεις εκεί και κάνεις πράγματα εκεί, τώρα έχεις κάνει μαμουνιά. Έτσι. Δηλαδή, έχεις δηλώσει κάπου ότι είσαι φορολογικός κάτοικος και εδώ πέρα η Παραγουάη δεν θα σου πει ποτέ τίποτα. Πλήρωσε εδώ πέρα, ό,τι λεφτά μπαίνουν εδώ πέρα και πληρώνεις φόρο εδώ, όλα οκ. Αλλά το άλλο κράτος, λέμε τώρα, π.χ. Ελλάδα, άμα ζεις εκεί πέρα, αυτό είναι παράνομο. Δηλαδή, δεν μπορείς να είσαι Ελλάδα και να είσαι ταυτόχρονα αλλού. Δηλαδή, αυτό θα ήταν μόνο για να κάνεις κάποια μαμουνιά, να κρύψεις κάποια λεφτά και να τα φέρνεις εδώ πέρα, αλλά αυτό είναι παράνομο. Τώρα, αν είσαι όμως π.χ.
ψηφιακός νομάς ή είσαι δικηγόρος π.χ. που δουλεύει διαδικτυακά, γιατί υπάρχουν αμέτρητοι, γιατί όχι, δουλεύει διαδικτυακά, κάνει διαδικτυακή εργασία και έχεις φύγει από την Ελλάδα και ζεις αλλού, εδώ και εκεί, ας πούμε 3 μήνες εδώ, 5 μήνες εκεί κλπ. Τότε ναι, είναι πλήρως νόμιμο. Διατηρείς τη φορολογική σου κατοικία στην Παραγουάη, πληρώνεις φόρους εδώ, είναι το κέντρο ζωτικών σου συμφερόντων εδώ και ναι, κανένα πρόβλημα. Όχι ότι δεν μπορείς να το κάνεις κι αλλιώς, απλώς είναι παράνομο. Αν κάνεις το άλλο, έτσι. Το λέω ομά δηλαδή. Αλλά γίνεται. Τέταρτο-κοσμικές χώρες. Λογικό, γι' αυτό μακριά από Λατινική Αμερική. Τα ρατσιστικά σχόλια δεν επιτρέπονται. Γιώργο, ναι, αυτά είναι λίγο παροχημένα. Οκεανία, πότε θα κάνετε ταξίδι στα μικρά νησιά εκτός από τις μεγάλες χώρες, Αυστραλία και Νέα Ζηλανδία? Τα αφήνουμε λίγο για πιο μετά, Χρήστο, γιατί είναι λίγο τσουχτερά αυτά τα ταξιδάκια εκεί πέρα. Ένα σάντουιτς $15 θα μας τσούξει λίγο εκεί πέρα το θέμα του πορτοφόλι. Ναι. Ναι, Νίνα που το σκέφτεται εδώ πέρα για το μέλλον, φυσικά άμα μπορέσεις να το κάνεις διαδικτυακά, μπορείς να το κάνεις, ρε παιδί μου, να κάνεις τη φορολογική κατοικία εδώ πέρα, αλλά αυτά τώρα μιλάμε για ανθρώπους που ήδη ξέρουν πώς θα βγάλουν το μήνα, πώς γίνεται. Δεν μπορείς από το πουθενά θα έρθω Παραγουάη και θα λες. Κι όμως πόσοι το έχουν κάνει και αυτό. Έχει αυξηθεί πολύ η ζήτηση, είναι αλήθεια. Συνέχεια μας στέλνουν μηνύματα για το συγκεκριμένο ζήτημα. Σκέψου το διαδικτυακό κομμάτι. Αν μπορείς τη δουλειά σου που κάνεις τώρα, που πηγαίνεις στα δικαστήρια, τρέχεις κλπ. Αν μπορείς κάπως να τη μεταφέρεις λίγο, να αυξήσεις ένα δεύτερο κομμάτι που θα είναι online, ώστε να μπορέσεις μετά να στήσεις μια διαδικασία, ξέρω εγώ, να στήσεις μια LLC στην Αμερική που είναι πολύ απλό, σε 2 εβδομάδες την έχεις και να έχεις μετά τη δική σου προσωπική φορολογική κατοικία εδώ, γίνεται. Ναι, φυσικά και να δουλεύεις διαδικτυακά. Αλλά άμα κατοικείς στην Ελλάδα και δουλεύεις εκεί, καλύτερα μην το πολύ σκέφτεσαι γιατί δεν έχει πολύ πρακτική εφαρμογή στη δική σου περίπτωση. Λέει ο Χρήστος εδώ στο Instagram. Λέει στην Ευρώπη πας με ταυτότητα, είναι Σέγγεν, στην Λατινική Αμερική, αλλιώς Νότια Αμερική, ισχύει το ίδιο, για πείτε μας. Να κάνουμε μια παρένθεση. Στην Νότια Αμερική υπάρχει μια χώρα που λέγεται Γαλλική Γουινέα που είναι μέρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Σέγγεν. Άρα μπορείς με την ταυτότητά σου από Ευρώπη να πετάξεις και να έρθεις Γαλλική Γουινέα στη Λατινική Αμερική. Εδώ είναι το Μερκοσούρ που είναι η Ουρουγουάη, η Αργεντινή, η Παραγουάη και η Βραζιλία και έχουν αυτό μεταξύ τους. Πού είναι η ταυτότητα, πιάσε μια ταυτότητα από εδώ. Οι υπόλοιπες χώρες δεν το έχουν αυτό. Περίμενε, εγώ την έχω. Μέσα στην δουλάπα την έβαλα. Να, εκεί πέρα πάνω. Θα εξηγήσουμε λίγο κάτι. Εδώ, ναι. Πάνω στα συμβόλαια και αυτά. Thanks. Ωραία, κοιτάξτε, παιδιά. Αυτή εδώ η ταυτότητα, ωραία που έχουμε. Αυτή εδώ είναι μια ταυτότητα Παραγουάης. Με αυτή την ταυτότητα μπορεί κάποιος, όπως εμείς μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως εμείς μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση μπορούμε να βγούμε από τη χώρα και να πάμε όπου θέλουμε με ταυτότητα, από Ελλάδα π.χ. ή με διαβατήριο, έτσι. Έτσι εδώ, μεταξύ Ουρουγουάης, Παραγουάης, Αργεντινής και Βραζιλίας έχουν το ίδιο σύστημα. Μπορείς με αυτό εδώ να περάσεις τα σύνορα χωρίς διαβατήριο, χωρίς τίποτα. Είναι η λεγόμενη Mercosur. Ωραία. Αλλά θεωρητικά υπάρχει μια διαδικασία για να μετακομίσεις από τη μια χώρα στην άλλη. Δηλαδή, μπορείς από την Παραγουάη. Εμείς τώρα είμαστε Παραγουανοί κάτοικοι και πολίτες. Ωραία. Δεν μπορείς με αυτό να πας στην Βραζιλία και να πεις γεια σας, ήρθα να μείνω για πάντα. Μπορείς μετά από 3 μήνες ως τουρίστας να κάνεις επέκταση για άλλους 3, να γίνεις εξάμηνος τουρίστας, ας πούμε, που με ελληνικό διαβατήριο δεν μπορείς. Τι είναι? Η σακούλα πετάει προς τα πάνω, την είδες? Α, ναι, την πήρε ο αέρας και πετάει πάνω. Ωραίο αυτό. Λοιπόν, στα τα παιδάκια που είδαμε τον τυφώνα. Ναι. Που τα πετούσε. Στην Βραζιλία αυτό. Οπότε με αυτή την ταυτότητα μπορείς, ναι, να μετακομίσεις από τη μια χώρα στην άλλη, αλλά υπάρχει μια διαδικασία. Αρχικά θα πρέπει να τους πεις γεια σας, ήρθα. Θα σου πούνε: OK, πού είναι τα χαρτιά σου. Τους δείχνεις αυτό, τους δείχνεις τα άλλα και λες: θέλω να μετακομίσω εδώ. Και σου λένε: OK, πληρώνεις, κάνεις τη διαδικασία. Είναι πολύ απλή. Αν είσαι όμως Έλληνας πολίτης και έρθεις στην Βραζιλία, γεια σας, ήρθα να μετακομίσω, θα σου πούνε: φίλε, άντε γεια. Δεν έχει καμία ελπίδα. Ναι, αν είσαι όμως πολίτης της Mercosur, μπορεί η Παραγουάη να αποτελέσει μια, ας πούμε, πόρτα, να σου δώσει πρόσβαση σε μια πόρτα, σε μια δίωδο για να πας σε μια άλλη χώρα εδώ, Αργεντινή, Ουρουγουάη ή Βραζιλία. Έτσι, αυτό γίνεται. Εδώ λέει η αλφαβέτα. Αλλά κατά τα άλλα, όχι, δεν μπορείς. Κατά τα άλλα, δεν μπορείς με ταυτότητα να πηγαίνεις από μια χώρα στην άλλη. Είναι δύσκολο. Προσπαθώ κιόλας να το μεταφράσω, αλλά νομίζω ότι λέει ότι άμα μας βοηθάει το AI στα ταξίδια μας και άμα είναι ρεαλιστικές απαντήσεις ή σωστές κτλ. Η αλφαβέτα. Ναι, θέλει λίγο να έχεις στο νου σου με το θέμα του AI, γιατί καμιά φορά λέει βλακίες. Στα ταξίδια μας. Να πούμε ότι είπα ο καθηγητής μας των Ιταλικών. Για ποιο λόγο βρίσκεται στην Αυστραλία. Επειδή ρώτησε το ChatGPT αν υπάρχουν θέσεις εργασίας αυτή τη στιγμή στην Αυστραλία σε φάρμες και γενικότερα για να μαζεύει φράουλες, και το ChatGPT του λέει ναι. Και πήγε. Και δεν υπάρχει καμία θέση εργασίας αυτή την περίοδο για αυτόν, και έτσι βρέθηκε άνεργο στην Αυστραλία. Και τώρα ψάχνει δουλειά. Τέλος πάντων, βρήκε μία τώρα. Ναι, καμιά φορά θέλει προσοχή, προσοχή. Και την έχουμε πατήσει με το ChatGPT. Έχουμε μείνει σε λάθος περιοχές λόγω του AI. Χάλια.
Παλιότερα ιδίως. Καλύτερα το Gemini λίγο νομίζω όχι. Καλύτερα να μπείτε στο TripAdvisor. Καλύτερα YouTube vlog videos να δείτε λίγο και το μέρος να έχετε μια εικόνα. Γιατί άμα το πάτε μόνο με τέτοιο. Και να έχουμε πατήσει. Ο Γιώργος μας ρωτάει στο TikTok πώς μάθαμε Ισπανικά. Κοίτα Γιώργο, μάθαμε πρώτα Πορτογαλικά πριν μετακομίσουμε στη Βραζιλία. Όταν ζούσαμε στην Αγγλία ακόμα το 2020, κάναμε 3 μήνες εντατικά, 90 ώρες μαθημάτων μέσα σε 3 μήνες. Και στη συνέχεια μετακομίσαμε από Αγγλία στη Βραζιλία. Μιλούσαμε Πορτογαλικά για 2 χρόνια, τα ξέραμε καλά κλπ. Μετά που γίναμε ομάδες, ας κάνουμε και λίγες ώρες Ισπανικά να μάθουμε 5 πράγματα. Κάναμε 20-25 ώρες Ισπανικών, μιας που είναι σαν τα Πορτογαλικά, πολύ παραπλήσια λίγο, τα μιλούσαμε λίγο πιο αργά τα Πορτογαλικά μας, ας πούμε, και σιγά σιγά βγήκε και το Ισπανικό. Οπότε σε 25 ώρες μάθαμε Ισπανικά με μια δασκάλα καθηγήτρια από το Μεντετζίν, από την Κολομβία, μια πάισα, όπως λέγονται αυτοί οι άνθρωποι από εκεί, και μετά εξάσκηση, έτσι, Περού, Εκουαδόρ, Κολομβία, από εδώ και από εκεί γυρνούσαμε και τα εξασκήσαμε και τα μάθαμε καλά. Έτσι λοιπόν. Ο Κώστος λέει να με αφήσεις για αυτόν. Ναι, γιατί λέει δεν την αφήνεις στην νίκη για μένα. Γιατί, έλαντε, μήπως επειδή που το κάνεις σε γνωρίζει. Ας πούμε, θα αρχίσουμε από αυτό το λόγο. Ναι, ο Θανάσης ρωτάει σε ποια πόλη θα μέναμε μόνιμα. Κοίτα, Θανάση, έχουμε μείνει μόνιμα στο Ρίο ντε Τζανέιρο και μας άρεσε πολύ πλην των μηνών που βρέχει πολύ και έχει κρύο. Και πλην της κίνησης. Και πολύ κίνηση, ναι. Άμα μέναμε βέβαια σε ένα μέρος πιο κεντρικά και δεν μέναμε εκεί που μας είχε δώσει διαμέρισμα το σχολείο, θα ήταν πιο καλά. Και ο Άρης θέλει να πάει στην Κώστα Ρίκα, αλλά δεν έχουμε πάει. Και εμείς θέλουμε να πάμε, δεν έχουμε πάει Άρη ακόμα. Μπορεί φέτος, όλα παίζουν. Όλα είναι στο τραπέζι. Συζητάμε για Αφρική, συζητάμε για Κεντρική Αμερική. Τώρα η Ασία μάλλον όχι λόγω καιρού. Αλλά το θέμα είναι ότι μπορεί να έρθουμε και εδώ να κάνουμε Βολιβία, Χιλή, ίσως. Είναι όλα φλου, είμαστε τέρμα φλου αυτή τη στιγμή. Θανάση, πού θα μέναμε μόνιμα, δεν ξέρω. Δύσκολη ερώτηση, μωρέ, και αυτή. Πού θα μέναμε, Βραζιλία. Ωραία. Κάπου Βραζιλία, αλλά πόλη δεν ξέρω. Στην Παραγουάη λέει. Υπάρχουν πάρα πολλές οδοί με ελληνικά ονόματα. Όχι, λες. Δεν έχουμε παρατηρήσει κάτι. Εμείς δεν το έχουμε παρατηρήσει. Μπορεί να θέλει λίγο ψάξιμο στο Google Maps και να τις βρούμε να τις ξεθάψουμε. Αλλά υπάρχουν κάποια κτίρια που έχουν ελληνικά ονόματα κλπ. Ναι, μπορεί να έτυχε. Καλό βράδυ από Θεσσαλονίκη. Γεια σας, παιδιά. Καλησπέρα, καλό βράδυ. Είμαστε. Δεν είναι αυτό εδώ πέρα, μπορείς να μεταφράσεις. Λέει, κάποιος λέει στο γραφείο, τους είπαν ότι είμαστε οι νούμερο 2 και 3 που πήραν άδειο παραμονής εδώ πέρα. Και πώς το ξέρει, είναι ο νούμερο 4, λέει. Αποκλείεται. Δυσκολάκι, γιατί σίγουρα υπήρξαν και άλλοι Έλληνες πριν, αλλά σίγουρα είχε ξεμπλοκάρει το σύστημα. Γιατί, να πούμε την αλήθεια, γιατί γνωρίζαμε και κάποιον Έλληνα εδώ πέρα που ήταν αρκετό καιρό μπαινοέβγαινε στην Παραγουάη, δεν μπορούσε να ξεμπλοκάρει το σύστημα με τα χαρτιά του. Και εμείς εντωμεταξύ ανακαλύψαμε μία μέθοδο. Αφού πρώτα ψάξαμε το μοναδικό Έλληνα μεταφραστή, μάλλον ναι, μεταφραστή ελληνικών, που ήταν Έλληνας μάλλον κιόλας, από τα ελληνικά στα ισπανικά εδώ πέρα, γιατί υπήρχε ένα πρόβλημα με τις επικυρώσεις των μεταφράσεων των εγγράφων της Ελλάδας. Και ψάχναμε να βρούμε αυτόν τον άνθρωπο που ήταν ο μόνος εγγεγραμμένος μεταφραστής ελληνικών στην Παραγουάη. Πήγαμε στη διεύθυνση που ήταν δηλωμένος, τίποτα εξαφανισμένος. Τηλέφωνο, email, τίποτα. Μετά λέμε εντάξει, παιδιά, έχει φύγει. Πήραμε μια πληροφόρηση ότι έχει πάει στη Χιλή κάπου. Και δεν υπήρχε άνθρωπος να μεταφράσει και να επικυρώσει τα έγγραφά μας από την Ελλάδα στα ισπανικά, από τα ελληνικά. Και παλεύαμε. Και τελικά βρήκαμε μια λύση. Δημιουργήσαμε μια ολόκληρη πατέντα, ένα ολόκληρο σύστημα για να μπορέσουμε να γίνουν δεκτά τα ελληνικά έγγραφα εδώ πέρα. Δημιουργήσαμε δηλαδή κάναμε ένα καταχθόνιο σχέδιο που βρήκαμε έναν τρόπο τελικά για να μπει σφραγίδα Χάγης πάνω σε μετάφραση με ένα πλάγιο τρόπο. Το καταφέραμε. Πάμε, καταθέτουμε τα έγγραφα, τα δέχονται. Και μετά μας λέει ένας Έλληνας που ζούσε εδώ πέρα, ρε παιδιά, πώς το κάνατε? Είμαι 7 χρόνια στην Παραγουάη, λέει, και μπαινοβγαίνω, δεν μπορώ να λύσω αυτό το πρόβλημα. Και εμείς το κάναμε. Και του είπαμε τη μέθοδο, μίλαμε τη μεταφράση και λοιπά. Πάλι καλά κάνει. Που το έκανε ο Κωνσταντίνος. Ναι, και το κάναμε. Και τελικά, μετά από όλο αυτό, ξύπνησε τελικά και το Υπουργείο της Ελλάδας και λέει: όχι, υπάρχουν κάτι Έλληνες εκεί πέρα που δεν μπορούν να δηλωθούν. Και έβγαλε μια μέθοδο και μπορείς πλέον και με το προξενείο, κλείνεις ραντεβού με το προξενείο εδώ πέρα, σου βάζουν κάποιες φραγίδες, αυτοί πληρώνεις κάποια λεφτά. Στείλτε μας μήνυμα και θα βοηθήσουμε γενικά. Ναι, ό,τι χρειαστείτε το κατέχουμε αυτό το πολύ. Ναι. Hello, παπάκι, χαχανόμαστε.com και το ξέρουμε. Και τέλος πάντων εκεί πέρα μετά έχουν μια διαδικασία δική τους και το ελληνικό κράτος. Αλλά να σας πω την αλήθεια, εμείς με τη δική μας διαδικασία έρχονται άνθρωποι εδώ πέρα, καταθέτουν τα χαρτιά τους και φεύγουν. Ούτε κλείνουν ραντεβού στην πρεσβεία, ούτε πάνε τα χαρτιά τους μετά στο Υπουργείο Εξωτερικών της Παραγουάης. Δεν μπλέκουν αυτές τις βλακίες
κατευθείαν και καθαρίσαμε. Ωραία. Έχουμε δηλαδή πλέον δική μας μέθοδο που δουλεύει πιο γρήγορα από τη μέθοδο που έβγαλε μετά το κράτος. Δεν χρειάζεται να πούμε πολλά. Το κλείνουμε εδώ πέρα. Πρέπει να το καθαρώσουμε, πώς λέγεται. Να βγάλουμε πατέντα. Γίνεται μόνο με διαβατήριο, λέει ο φίλος. Α, κοίταξε. Όχι, θέλει και πιστοποιητικό ποινικού μητρώου και πιστοποιητικό γέννησης. Μπράβο. Πιστοποιητικό ποινικού μητρώου, πιστοποιητικό γέννησης και διαβατήριο και είσαι OK. Αυτά χρειάζονται ως επιτοπλίστων. Μετά τώρα, με είναι η ιδιαίτερη περίπτωσή σου, ξέρω εγώ, παντρεμένος με οικογένεια κλπ. Είναι λίγο διαφορετικό. Θέλει και κάνω 2 χαρτιά παραπάνω. Αλλά ως επιτοπλίστων με αυτά έχεις καθαρίσει. Είναι σούπερ απλό. Εδώ λέει ο Πάνταβ ότι υπάρχουν ελληνικά ονόματα στη Βραζιλία κάπου. Λογικά υπάρχουν, εντάξει. Ναι, σίγουρα υπάρχουν. Ναι, σε όλη τη Λατινική Αμερική χρησιμοποιούν αυτά τα ονόματα. Κάποιος ρωτάει Κεντρική Ασία ή Σκανδιναβία. Λοιπόν, αρχικά μπορώ να απαντήσω μόνο και μόνο με βάση το κλίμα. Κεντρική Ασία, χωρίς να έχω πάει. Και Σκανδιναβία έχουμε πάει μόνο Σουηδία. Οπότε δεν ξέρω, δεν είπατε και για μια εβδομάδα κιόλας. Δηλαδή και πήγαμε και Σεπτέμβριο που έκανε κρύο. Αλλά δεν μπορούμε το κρύο κλπ. Δεν μας αρέσει. Σε τι ποσοστό του πλανήτη είστε, αν έχουμε δει το 60%? Ούτε καν. Το 1%. Ούτε κοντά. Έχουμε επισκεφτεί 23 χώρες και ναι, άστα. Γενικά μας αρέσει να μένουμε πολύ, βέβαια. Μένουμε σε μια χώρα και την εξερευνούμε γενικά. Γυρνάμε. Δηλαδή, μένουμε. Κάποιοι πάνε στην πρωτεύουσα και λένε πήγα σε αυτή τη χώρα και φεύγουν. Εμείς γενικά προσπαθούμε. Δηλαδή, σε 12 χώρες έχουμε ζήσει κιόλας από τις 23 που έχουμε πάει. Έχουμε μείνει, δηλαδή, τι να σου πω, πάνω από ένα μήνα. Δεν έχουμε μείνει, ξέρεις, μια εβδομάδα, 2 εβδομάδες. Σε πολλές έχουμε μείνει 1 χρόνο, 2 χρόνια, 3 χρόνια, 6 μήνες. Το δουλεύουμε και το γυρνάμε τη χώρα. Είναι... Το καλύτερο φαγητό. Ποια χώρα? Εμάς μας αρέσει πολύ της Βραζιλίας, ο μπουφές που πας εκεί πέρα και βάζει λίγο απ' όλα, έχει πολλές επιλογές, φαρόφα, πολλά φρούτα. Η Βραζιλία έχει καμιά 3.000 φρούτα. Εμείς στην Ελλάδα έχουμε 150. Δηλαδή. Τρώμε πολλά φρούτα στην Βραζιλία, είναι η αλήθεια. Λαχανικά. Έχουμε φρουτώσει. Ναι, είναι άλλη φάση. Και η Ελλάδα βέβαια έχει ωραίο φαγητό. Μου αρέσει αρακάς και φάβα. Η Katie εδώ πέρα στο TikTok. Γεια σας, τι κάνετε, σας ξέρω από το Face. Γεια σου Katie, να είσαι καλά. Χαιρόμαστε που είσαι μαζί μας εδώ πέρα στο TikTok. Εδώ πέρα μεταξύ τι γλώσσες μιλάτε μας, λέει ο Γιώργος. Ελληνικά, αγγλικά, πορτογαλικά, ισπανικά, γαλλικά και τώρα μαθαίνουμε ιταλικά και γουαρανί. Μαθαίνουμε την 6η και παλεύουμε ταυτόχρονα λίγο και με την 7η με γουαρανί. Ναι. Και εδώ λέμε, ξέρουμε πολεμικές τέχνες, μας ρωτάνε. Ο Κωνσταντίνος έκανε για χρόνια kickboxing kickbox, παλιότερα, μετά λίγο Muay Thai. Έκανα και εγώ Muay Thai και στην Βραζιλία κάναμε λίγο personal training κιόλας και με ομάδα επίσης. Αλλά όχι πάρα πολύ. Εγώ είχα κάνει παλιά και λίγο καράτε, taekwondo, ξέρεις, πολύ παλιά. Τώρα όταν ήμουν ένα σχολείο. Ήθελα να πάω σε αγώνες και ήμουν έτοιμη κτλ. COVID. Και είπε σε COVID εκεί στην Αγγλία. Άρχισα στην Αγγλία, όχι στην Βραζιλία. Βλέπεις. Θα κατέβαινε αγώνες, συνήθεια ήταν έτοιμη. Και έπεσε COVID και ακυρώθηκαν οι αγώνες. Και μετά λέω εντάξει, στη Βραζιλία. Και κάτι έτυχε πάλι και είχα να πάω και έκλεισε η κατηγορία μου ή κάτι τέτοιο. Και δεν έχω εγώ διαγωνιστεί ποτέ σε martial arts. Αλλά ο Κωνσταντίνος έχει πάει σε διαγωνισμούς. Εγώ θέλω στο μέλλον. Είχα κατέβει light contact 15 χρονών, full contact 16 χρονών στην Ελλάδα, στο Πανελλήνιο. Και μετά είχα κατέβει σε κάνα 2 έτσι φιλικά εκεί στην Ελλάδα, στο αντιφασιστικό φεστιβάλ, τέλος πάντων πώς λεγόταν εκεί. Όχι πολύ αντιφασιστικό. Τελικά βέβαια με μπλοκάρανε τη δεύτερη φορά. Όχι πολύ. Ήταν λίγο μυστήρια αυτή η περίπτωση. Κάποιοι άνθρωποι ήταν μπλεγμένοι εκεί με παρατάξεις της σχολής και εμείς είχαμε κάνει μια παράταξη για να ανοίξουμε τη σχολή μας και δεν μας συμπαθούσαν αυτοί και μας είπαν ότι είμαστε φασίστες. Το αντιφασιστικό διαγωνισμός ήταν φασιστικός, παιδιά. Ναι. Πήγανε και εισηγήθηκαν να μην συμμετάσχω γιατί είπαν ότι είμαστε φασιστικοί η παράταξή μας, η οποία ήταν μια παράταξη η οποία ήθελε να ανοίξει τη σχολή. Δεν είχαμε καμία σχέση με καμία πολιτική ιδεολογία και ήμασταν γενικά όλοι πολύ ανοιχτοί σε όλα, ας πούμε, και σε καμία περίπτωση δεν είχαμε κάποια σχέση με τίποτα το φασιστικό. Αλλά παρόλα αυτά αποφάσισαν να με χαρακτηρίζουν με έναν πολύ αντιφασιστικό τρόπο. Αυτός είναι φασίστας, δεν θα συμμετάσχει. Είναι σαν τους αντιφασίστες που σε δέρνουν όταν φοράς μπλούζα. Ξέρω κάτι, ναι. Ο άλλος φοράει μπλούζα, ξέρω εγώ, μολόν λαβέ, την έδωσε ο θείος του δώρο από την Αυστραλία, ξέρω εγώ, πάρε αυτή την μπλούζα για μου, ναι, ανιψιέ, φόρε την, τι ωραία, ναι, και σου πάνε στο ξύλο και σου λένε, φασίστα. Μα εσύ είσαι φασίστας. Βγάλε τα ρούχα σου, ρε. Βγάλε τα ρούχα σου τώρα, δεν επιτρέπεται να φοράς αυτή την μπλούζα. Τέλος πάντων, είναι μεγάλη ιστορία αυτή και απονεμένη, αλλά εντάξει. Δεν συμμετείχα εκείνο το χρόνο το δεύτερο σε αυτό, αλλά κατέβηκα μετά στο Ρίο ντε Ζανέιρο αγώνα Muay Thai. 2 φορές. 2 ή 1 ήταν, 1 νομίζω. Όχι, μία. Αλλά δεν είχε αγώνες. Ήταν ακόμα τους πρώτους 3 αγώνες, τους κατεβαίνεις μόνο με γόνατο, χωρίς αγώνα. Ήρθε κιλά ήσουν εκεί με τον αντίπαλο. Ήμουνα 77 κιλά, κάπου εκεί ήμουνα, ναι, μια χαρά. Λέει εδώ πάντοτε πήγε από Σαντιάγο για Μπουένος Άιρες και ήταν η χειρότερη πτήση από
Ναι, γιατί είναι πάνω από τη Άντις και σκέφτεσαι κιόλας. Υπάρχει αυτό το μουσείο στην Ουρουάη σχετικά με, με την τραγωδία που χάσανε τη ζωή τους τόσοι άνθρωποι. Αυτή η ομάδα ποδοσφαίρου τι ήταν που έπεσε μέσα στα ράγκμπι. Και ήταν λίγο. Και άρχισαν να τρώνε ένα στον άλλον μετά στο τέλος γιατί δεν είχαν φαγητό και μετά κατάλαβαν ότι θα πεθάνουν. Ο Γιώργος γελάει εδώ πέρα. Αναγκάστηκε ένας να περπατήσει μόνος στα χέρια. Καλά, ναι, αυτή η ιστορία έχει γίνει ολόκληρη ταινία αυτό στην Ελλάδα. Θυμάμαι το είχαμε δει. Θυμάσαι. Στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα το είχαμε δει ως ταινία. Εγώ δεν το είχα δει σίγουρα. Είναι λίγο πιο παλιά γενιά. Ο Μαϊάμι λέει πόσο μείνατε. Μείναμε μία εβδομάδα. Αλλά είχαμε μείνει άλλη μία εβδομάδα στο παρελθόν. Ναι, είχαμε ξαναεπισκεφτεί. Σε ελόφρο με επανομή, γεια και στην επανομή. Νομίζω ότι το έχουμε τραβήξει λίγο. Τι ύψος έχετε, 1,83 εγώ, Νίκη. Κάτσε, να μαντέψουνε. Μαντέψτε πόσο είναι η Νίκη. Όχι. Όχι, αλλά ένας. Το Facebook έχει μπλοκάρει, δεν ξέρω τι γίνεται. Ναι. Έχει μόνιμα ελάχιστους ανθρώπους. Είμαι 1 και. Κανένας δεν μάντεψε. Βασικά δεν μπορούμε να κάνουμε, θα χάσουμε το σχόλιο. 1,60. Ναι. 1,65, 1,75. Wow, 1,59 έπεσε κοντά η Χρύσα. Χρύσα. Πολύ κοντά έπεσες. Αλλά με ξέρει η Χρύσα. Δεν μετράει. Ο Γιώργος εδώ έχει σκάσει τα γέλια, λέει τι πολιτισμένοι λέει στη Λατινική Αμερική σε κλέβουν για πλάκα και σε σκοτώνουν για πλάκα. Σε σκοτώνουν για πλάκα, και εμένα με σκότωναν 3 φορές. Εγώ είχα ένα φίλο που τον σκότωσαν. Η ξαδέρφη του θείου μου μια φορά είχε ρωτήσει έναν δρόμο και 5 φορές σκότωσαν. Εμένα μου έχουν πει ότι είναι full επικίνδυνο, δεν ξέρω τι λες εσύ που έχεις πάει μόνο λίγα χρόνια στη Λατινική Αμερική τα τελευταία 4-5 χρόνια και έχεις αλλάξει 300 σπίτια. Εγώ αυτό που ξέρω είναι ότι είναι full επικίνδυνη. Ασία, Λατινική Αμερική. Γιατί η Λατινική Αμερική μας αρέσει περισσότερο γιατί δεν έχουμε πάει Ασία. Ναι, σωστό και αυτό, ναι. Το Μεξικό δεν είναι επικίνδυνα. Κοίταξε κόσμο, εμείς είχαμε πάει για 5 εβδομάδες στο Μεξικό. Όχι, δεν μας φάνηκε επικίνδυνα. Ήμασταν εκεί Κανκούν, Τουλού, δεν μας φάνηκε Πλάγια Μορέλος, Πλάγια Τελκάρμεν. Τώρα δεν είχαμε πάει Mexico City, είχαμε πάει στα τουριστικά μέρη από Κανκούν μέχρι Τουλούμ, ας πούμε. Έτσι κατεβαίναμε και την ακτή και αυτά. Αυτά είναι όλα τουριστικά, full resort, Αμερικάνοι και τέτοια, παραλίες. Ναι. Δεν μου άρεσε πολύ το Κανκούν εμένα. Πολύ εμπορευματοποιημένο όλο το στυλ εκεί πέρα, δεν μας άρεσε. Όχι, ομολογουμένος. Ήταν πιο ωραία βασικά μέσα στην πόλη. Εμένα δεν μου άρεσε πολύ η ζώνα οτελέρα. Ναι. Αυτό τα τουριστικά, εκεί τα full τουριστικά στο Κανκούν δεν μας άρεσε. Έχει μια πορεία, λέει η Κατερίνα, που μας παρακολουθεί καιρό από την Ελλάδα εδώ στο TikTok. Πώς αντέχουμε τόσα ταξίδια. Τι να σου πούμε, εσύ Κατερίνα. Πόσο δεν αντέχεις, πώς αντέχεις να μην κάνεις. Κοίταξε, Κατερίνα, θα σου πούμε ότι μόλις αρχίσεις να το κάνεις ξανά και ξανά, γίνεται λίγο τρόπο ζωής και μετά αισθάνεσαι λίγο περίεργα. Δηλαδή, πώς να το θέσω, είναι σαν το σουκού. Θα σου το θέσω έτσι. Το σουκού έχεις διακοπές. Φαντάσου κάποιος να σου πει: όχι, θα δουλεύεις στο σουκού. Θα έρθει το Σάββατο και θα σε. Είναι περίεργο, πρέπει να πάω στη δουλειά. Γιατί είναι μια αλλαγή. Εμείς τώρα, άμα μείνουμε κάπου μόνιμα, νιώθουμε ότι είναι περίεργο. Είναι. Δηλαδή, τώρα τι θα κάνω, ας πούμε, θα μείνω εδώ. Δηλαδή, εμείς κάπως έτσι το βλέπουμε. Οπότε τα ταξίδια για εμάς είναι τρόπο ζωής, δεν είναι. Πρέπει να αντέξω να κάνω και το επόμενο ταξίδι. Τώρα, το πακετάρισμα βαλίτσας, ναι, δεν μου αρέσει το πακετάρισμα βαλίτσας. Πρέπει να πάρουμε ρομπότ. Και οι περιπέτειες που πάντα θα έχει μια περιπέτεια σίγουρα, είτε στο αεροπλάνο, είτε με ενοικία μετά είναι ωραίο. Πάντα θα έχει περιπέτειες. Όλοι λένε καλά, όλα σε εσάς τι γίνανε. Ταξίδια ήσαν προβλήματα. Αυτό είναι αλήθεια. Δεν έχουμε κανένα θέμα. Όλα οκ. Νίκη, πώς ξεκίνησες στο pole dancing, ρωτάει εδώ η Ζέτα. Ήμουν 16 χρονών και υπήρχε ένα στούντιο εκεί στη Θεσσαλονίκη, κοντά στη γειτονιά μου. Μου ήρθε ένα φυλάδιο, να πω την αλήθεια. Και με το που μπήκα και ακούμπησα το στήλο, ήταν ακαριαίο. Ήξερα ότι αυτό είναι το άθλημά μου. Ξεκίνησα και δεν σταμάτησα για πολύ καιρό. Έβαλα στήλο στο σπίτι μου, μετά έβαλα και στο άλλο σπίτι μου. Έκανα στους δρόμους επίσης παντού. Έγινα δασκάλα pole dancing. Πήγα σε διαγωνισμούς στην Ιταλία, στην Ελλάδα. Μιλάνο ήταν ο international. Ναι. Και μου άρεσε πάρα πολύ το pole dancing. Τώρα δεν μπορώ να τον έχω μαζί με το στήλο δυστυχώς, αλλά εντάξει. Ναι. Η yoga είναι κάτι σαν pole dancing χωρίς το στήλο. Σχεδόν έτσι. Εδώ πέρα η Κατερίνα μας ρώτησε ήδη και απαντήσαμε ήδη. Εδώ μας ρώτησε η Ανατολική Ασία, μας λέει Ασπασία, αλλά δεν έχουμε πάει. Δεν έχουμε πάει Ασπασία ακόμη, αλλά είναι στα σχέδιά μας. Τώρα θα δούμε σιγά σιγά για να έχουμε καλύτερη εικόνα και πιο ολοκληρωμένη από όλο τον κόσμο. Πώς πάει, παιδιά, όλα καλά? Ναι. Καλά. Δεν έχουμε παράπονο γενικότερα. Πού θα βρω κι εγώ μια τέτοια κοπέλα να το ζήσω αυτό. Μπράβο, παιδιά. Καμιά φορά πρώτα ξεκινάς και μετά βρίσκεις την κοπέλα ή την παρέα που θέλεις γενικότερα. Ίσως και αυτή περιμένει το ίδιο πράγμα.
Ίσως να είναι σε ένα hostel αυτή τη στιγμή και να λέει γιατί ταξιδεύω μόνη μου. Ναι, ακριβώς. Εδώ πέρα μας ρωτήσαν επίσης για τα ενοίκια σε ένα decent σπίτι ή διαμέρισμα στη Βόρεια Βραζιλία και ποια πόλη θα συστήναμε για να πάνε να μείνουν για 3 μήνες. Εγώ Ρίο ντε Τζανέιρο προτείνω να μείνουν. Ναι, αλλά είπαν για Βόρεια Βραζιλία. Οπότε αν πάμε προς Βόρεια, τώρα δεν ξέρω αν συμπεριλαμβάνεται η Βορειοανατολική Βραζιλία. Εκτός αν εννοείς τέρμα Βόρεια. Καλύτερα Βορειοανατολική θα λέγαμε Φορταλέζα, είναι μια καλή επιλογή. Αλλιώς Μανάους είναι ωραία επίσης. Άμα σας νοιάζει πολύ έτσι, ησυχία, ηρεμία κλπ. Ζωάν Πεσόα. Ζωάν Πεσόα, πολύ φτηνή, πολύ καλή περίπτωση. Πιθανώς δηλαδή με, τι να σου πω, 400-500 ευρώ να έχεις ένα αρκετά καλό σφιτάκι εκεί κοντά στην παραλία και τέτοια. Τώρα δεν ξέρω αν θέλεις διάρκεια κλπ. Αλλά ψάξτε το. Ζωάν, γράφεται Τζοάο Πεσόα. Με περισπομένη στο Α. Τζοάο Πεσόα, αλλά προφέρεται Ζωάν Πεσόα. Οπότε ναι, είναι μια επιλογή. Πολλοί βγαίνουν στη σύνταξη εκεί πέρα και πάνε και χαλαρώνουν κλπ. Κάποιος ρωτάει αν θα μέναμε στο Λονδίνο. Εδώ στο TikTok. Έχουμε μείνει στο Λονδίνο. Όχι ακριβώς μέσα στο Λονδίνο, λίγο έξω ήμασταν Ρότζες. Και στο Λονδίνο είχαμε μείνει. Λονδίνο είχαμε μείνει στο σπίτι του παπά μου. Ναι, τον πρώτο καιρό που μετακομίσαμε από Ολλανδία, Αγγλία. Εγώ φοιτούσα στο Πανεπιστήμιο στην Ολλανδία, δεν μ' άρεσε και ήθελα να κάνω μια αλλαγή. Και άλλαξα, πήγα στην Αγγλία. Επί τη ευκαιρία ήρθε και Νίκη λίγο στην αρχή και δουλέψαμε ως φροντιστές. Εγώ φρόντιζα 2 ανθρώπους που είχαν. Έναν άνθρωπο που είχε αυτισμό. Η Νίκη 2 πελάτες είχε καμιά φορά. Έτσι, πώς ήταν. Το Τζέιμι είχα εγώ κυρίως. Εγώ είχα μια κυρία που ήμουν μεσόκλειστη μέσα στο σπίτι της και μετά ήμουν με τον Τζέιμι. Όχι, έναν είχα. Εγώ είχα έναν. Άρα και εσύ έναν. Είχαμε ένα πελάτη ο καθένας, ας πούμε, έναν πελάτη μπορείς να τον πεις, ασθενή. Εντάξει. Σε κάθε περίπτωση. Όχι ασθενής. Στα πλαίσια του care θεωρείται άνθρωπος που χρειάζεται βοήθεια. Ωραία. Και εμείς κάναμε αυτή τη δουλειά στην αρχή και μέναμε στο σπίτι του παπά μου στο Λονδίνο. Για να μπορούσαμε να πηγαίνουμε από εκεί στη δουλειά, παίρναμε τρένα, ιστορίες. 1,5 ώρα δρόμος μέχρι να πάμε στο Arlington, Hazen Arlington, πώς λεγόταν εκεί, στο West Drayton. 2 ώρες ήταν. Πακέτο. Έχουμε ζήσει, το έχουμε φάει στη μάπα το Λονδίνο εκεί. Δεν θέλουμε να μείνουμε τώρα, θα περάσουμε μέσα μέσα. Αν θα μέναμε, όχι, μακριά η Αγγλία. Έχουμε ζήσει 4 χρόνια Αγγλία, δεν θέλουμε πια που χτίσαμε, αλλά κρατάμε τους πελάτες, κρατάμε τα καλά. Μισθή, ναι. Ζωή, όχι. Γεια σας παιδιά, Πολυών Γαλλίας. Σας περιμένουμε. Η Marou. Marou, Salut, ça va? je suis très bien. Notre français comme ci, comme ça, dans le moment, nous voulions pratiquer avec toi en France. Εδώ πέρα μας ρωτάει κάποιος, η Kate, στο TikTok, πώς αποφασίσαμε να κάνουμε νομάδες. Πώς. Μας άρεσαν πολύ τα ταξίδια γιατί ήμασταν Βραζιλία, ταξιδεύαμε συχνά από το 2020 μέχρι το 2022 που μέναμε Βραζιλία μόνοι μας σε ένα σπίτι στο Ρίο ντε Τζανέιρο στην Μπάχα ντα Τιζούκα. Κάθε φορά που ο Κωνσταντίνος είχε διακοπές από το σχολείο πηγαίναμε κάπου αλλού, εξερευνούσαμε. Και τότε μου άρχισε και περισσότερο η διαδικτυακή εργασία να ανεβαίνει λίγο μετά τον COVID, κατά τη διάρκεια του COVID κτλ. Και έτσι και οι δύο είχαμε διαδικτυακή εργασία σε κάποια φάση και στη Βραζιλία. Λέμε, εφόσον έχουμε διαδικτυακή εργασία, τι μας κρατάει εδώ πέρα. Γιατί να πάμε πίσω. Και εγώ ήμουν, ας πούμε, κοιτούσα τους πελάτες μου στον υπολογιστή, κοιτούσα το ωράριο του σχολείου που έπρεπε να γυρίσω. Κοιτούσα το ένα, κοιτούσα το άλλο. Λέω, Νίκη, δηλαδή πραγματικά τώρα, ας πούμε, πρέπει να γυρίσουμε πίσω τώρα που τελειώνουν οι διακοπές. Δηλαδή, οι διακοπές. Το αστείο ήταν αυτό. Εγώ ήμουν στο σχολείο, δούλευα στο σχολείο full και όλοι ήταν αχ, επιτέλους διακοπές. Εγώ ήμουν αχ, επιτέλους θα γεμίσω ιδιαίτερα που πριν δεν είχα ώρες. Εγώ δηλαδή οι διακοπές μου από τη μια δουλειά ήταν full η άλλη δουλειά. Δεν υπήρχε η έννοια των διακοπών. Γυρνούσα πίσω στο σχολείο και ήμουν όχι ρε, δεν μπορώ τώρα να τους χωρέσω όλους κλπ. Και ταυτόχρονα ήμασταν όχι ρε, πρέπει να φύγουμε από όλα αυτά τα μέρη που εξερευνούμε παράλληλα. Δηλαδή εμείς ήμασταν λίγο σαν νομάδες, ήδη γίναμε στη Βραζιλία από την όρεξη να εξερευνήσουμε και ταυτόχρονα από τη συγκυρία της διαδικτυακής εργασίας που βέβαια δεν ήρθε από μόνη της και εμείς στήσαμε τα προφίλ μας online, το κυνηγήσαμε, ήρθαν οι πελάτες, τους είπαμε ναι, συνεχίσαμε να κάνουμε μαθήματα, δεν ήταν δηλαδή ουρανοκατέβατο, ας πούμε, εντελώς, αλλά οι συγκυρίες σίγουρα βοήθησαν και τρελαθήκαμε ρε παιδί μου αυτό το πράγμα. Κάθε μέρα ξυπνούσαμε σε άλλο μέρος. Έλεγα Νίκη, δες εδώ, δες εκεί. Άρρωστο, είναι σαν το εξής. Ας πούμε, φανταστείτε να τρώτε κάθε μέρα φακές. Ή να έχετε την ευκαιρία να φάτε κάθε μέρα διαφορετικό φαγητό. Τι προτιμάτε. Διάλεξε στρατηγικά τις φακές γιατί ξέρει ότι σε πολλούς δεν αρέσουν. Λοιπόν, ναι, αλλά αυτό το πράγμα το πάθαμε και σε κάποια φάση, δηλαδή σκέψου εμείς, επειδή είχαμε τη δυνατότητα, γιατί ήταν πολύ φθηνά. Δηλαδή, κλείναμε ένα ξενοδοχείο για 20 ευρώ, ξέρω εγώ, κάτι τέτοιο, 15 ευρώ, κάτι τέτοιο, ένα δωμάτιο. Και φεύγαμε από το σπίτι που μέναμε, γιατί μέναμε μακριά από το κέντρο του Ρίο και πηγαίναμε για το Σουκού να μείνουμε σε ένα ξενοδοχείο στο κέντρο του Ρίο. Για να μην χρειάζεται να πάρουμε ταξί. Το ταξί θα έβγαινε παραπάνω, πανέλα. Άμα λάβει υπόψη πόσο μακριά ήταν, έβγαινε όντως παραπάνω από το ξενοδοχείο. Οπότε πηγαίναμε και μέναμε κάθε Σουκού σε άλλο μέρος,
Μέναμε στο ξενοδοχείο, βλέπαμε έξω και λέμε ρε παιδί μου, δες εδώ. Και θυμάμαι ένα βράδυ να μιλάμε με την Νίκη, φαντάζεσαι να μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό μόνιμα και συνέχεια να είμαστε σε άλλο μέρος. Και μετά λέμε γιατί να μην μπορούμε. Και μετά αρχίσαμε από αυτή τη χαζοσυζήτηση, ας πούμε, την ιδέα του πώς θα μπορούσε να είναι αυτός ο τρόπος ζωής. Αρχίσαμε να το σχεδιάζουμε και να τα βάζουμε κάτω και να το σχεδιάζουμε και έγινε ένα σχέδιο, διετές σχέδιο περίπου και το πετύχαμε. Bien sûr, Venez, on va bien pratiquer parler en français. Parfait, merci beaucoup Marou, merci beaucoup. Ωραία παιδιά, είναι λίγο αργά τώρα. Όχι εδώ βέβαια, εκεί εντάξει, δεν είναι αργά βασικά, απλά θα κλείσουμε το live. Ναι, γιατί έχουμε να κάνουμε και κάποιες δουλίτσες. Και θα τα πούμε πάλι κάποια από τις επόμενες μέρες. Ναι. Θα ξανακάνουμε live, δηλαδή τώρα είμαστε λίγο πιο... Το έχουμε πάρει λίγο πιο ζεστά παιδιά, θα απαντάμε. Θα απαντάμε. Θα απαντάμε, θα μπαίνουμε. Και θα απαντάμε σε ερωτήσεις. Θα μπαίνουμε για να απαντάμε σε ερωτήσεις που έχει ο κόσμος εδώ πέρα, παιδιά. Προς το παρόν να περνάτε ωραία, καλό βράδυ σε όλους και τα λέμε σύντομα. Καλή συνέχεια σε όλους. Γεια σας. Τις επόμενες ερωτήσεις στο επόμενο live. Ciao.